Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο Almo After 12 μαζί μου. Πω το logo είναι λάθος, τώρα το είδα ρε μαλάκα. Λέει Roast, Cast, Feed, Gas και Jules ρε μαλάκα. Χάμω. Καλησπέρα να πω στο κοινό που βλέπει το βίντεο. Ξέρω ότι έχετε μπει ένθερμα να παρακολουθήσετε αυτό το βίντεο και θα πείτε καλά Gas από το μέλλον τι κάνεις. Ήρθα να σας πω, πρώτον ελπίζω να απολαύσετε το βιντεάκι, είναι εξαίσιο. Δεύτερον, φτιάξαμε το logo κάτω εδώ, άμα δείτε. Και τρίτον, είχα κάνει μια μαλακία όταν γυρνούσαμε το βίντεο και δεν είχα φτιάξει τα μικρόφωνα του Ρωσινοδού και της Βιρτουόζας, οπότε για τα πρώτα 2 λεπτάκια δεν ακούγονται καθόλου. Ευχαριστώ πολύ, καλή απόλαυση. Εγώ είμαι πάλι, συγγνώμη που σας έχω εκνευρίσει ξέρω, αλλά αποφάσισα ότι θα κάνω voice over τον Ερωσυνοδό και τη Βιρτουόζα μέχρι να αρχίσουν να μιλάνε. Ναι. Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο Almo After 12 μαζί μου. Πω το logo είναι λάθος, τώρα το είδα ρε μαλάκα. Λέει Roast, Cast, Feed, Gas και Jules ρε μαλάκα. Χάμω. Gas, δεν πειράζει ρε, άμα θέλεις μπορείς να βάλεις την... Δεν μιλάω... Τι κάνω εδώ τώρα, δεν ξέρω να σου πω αλήθεια. Σε έχω φέρει, εγώ το παίζουμε με Jules. Το παίζουμε με Jules. Είμαι ο Ρωσινοδός, καλή γεια σας παιδιά. Gas, τι γίνεται ρε μπρο. Ναι, θέλεις μήπως... Είμαι Βιρτουόζα, θέλεις μήπως να βάλεις την εικόνα μου πάνω από το Jules για να μην φαίνεται και έτσι θα το καλύψω τέλεια. Είναι πολύ καλό. Ναι, μ' αρέσει πολύ σαν ιδέα. Κλείνω αυτό γιατί μπαίνει. Ναι, είναι perfect, μαλάκα, είναι perfect! Ορκίζομαι ότι είναι ό,τι πιο έξυπνο έχεις πει ποτέ η ζωή σου. Ευχαριστώ, Gas, και εσύ είσαι πολύ έξυπνος. Ευχαριστώ, Gas. Είμαστε πανέτοιμοι, λοιπόν, δεν σταματάω, θα το κάνω edit μετά. Στη σημερινή εκπομπή, λοιπόν, κυρίες και κύριοι, στο 4ο επεισόδιο, νομίζω πλέον, γιατί στο προηγούμενο η κυρία δίπλα μου ήταν καλεσμένη, τώρα πήρε promotion και έγινε co-host μαζί μου. Ναι, σιγά πήρε promotion clone. Είσαι κλόουν, είσαι κλόουν! Ήταν από τις καλύτερες. Σήμερα καλεσμένος και δεν ξέρω αν θα πάρει και αυτός promotion σε τρίτος co-host και φέρουμε και άλλον και γίνει χαμός εδώ πέρα. Είναι ο κύριος που είναι ψηλά στον αιθέρα, ο Αεροσυνοδός, κυρίες και κύριοι! Yeah boy, that's me, Mr. Αεροσυνοδός. Yeah, I'm blessing your εκπομπή. Σήμερα, Αεροσυνοδέ μου, τι κάνεις, πώς είσαι, καλώς ήρθες. Είμαι πάρα πολύ καλά, Gas, εδώ ξέρεις εδώ. Όλα καλά μου, εσύ πώς είσαι? Είμαι στην άλλη άκρη. Απέναντι δηλαδή, δεν είσαι μαζί μου στο. Καλά, δεν μ' ακούς. Στην άλλη άκρη, δεν είμαστε δίπλα. Δεν μας πειράζει. Εμείς όπου και να είμαστε, αρκεί να είμαστε κάπου κοντά. Αν καταλαβαίνεις τι εννοώ. Ναι. Δεν ήμασταν πάντα, δεν ξέρω. Είχαμε μια ιδιαίτερη χημεία εξ αρχής. Δεν ξέρω αυτό πώς. Ναι, συμφωνώ. Αλλά σήμερα δεν είμαστε εδώ για να μιλήσουμε τόσο πολύ γι' αυτό, όσο για να μιλήσουμε για τον ίδιο. Γιατί, εντάξει, εγώ, κοίταξε να δεις, με έχουν βάλει να κάνω αυτό το roast. Πω, πολύ μιλάει αυτός ο Gas, μας έχει πρίξει τα αρχίδια, τώρα θα μιλήσουμε ποτέ. Και μέχρι τώρα έχουν έρθει άνθρωποι οι οποίοι τους συμπαθώ πάρα πολύ. Και ναι, λογικά τους συμπαθείς, ναι. Είναι πάντα δύσκολο να κάνω roast. Βέβαια, ναι, σου είναι. Πάντα κάποιος την χάνει να ξέρει κάτι και μαθαίνω, δηλαδή μου τα στέλνουν. Καλά, professional γιάπερ είσαι για Gas. Δεν είσαι έτοιμος για αυτό που πρόκειται να σου συμβεί σήμερα. Τι εννοείς, αγόρι μου? Δεν είμαι έτοιμος. Είμαι πάντα έτοιμος. Ναι, έχουν γίνει. Φούμπο, αγχώνομαι τώρα. Επίσης, να ενημερώσω ότι όπως βλέπετε, όπως σας είπα, είναι η Βιρτουόζα δίπλα μου. Ναι, εγώ είμαι, το είπαμε από την αρχή αυτό, αφού καλύψαμε τον Jules. Μεγάλο break από όλο το. Γεια σας, είμαι Jules! Έσκασα! Ναι, και εγώ ευχαριστώ. Λοιπόν, κύριε Ρωσινοδέ. Έλα, αγόρι μου, τι θέλεις να μάθεις, πες. Το πρώτο segment πάντα. Κάτσε λίγο να φτιάξω. Κάτσε να χάιδεψω το σκύλο μου. Νερό ήθελα τελικά. Κάποιοι σε γνωρίζουν, κάποιοι δεν σε γνωρίζουν. Πριν περάσουμε σε προσωπικές η Βιρτουόζα φτιάχνει το μαλλί της. Ερωτήσεις τέλος πάντων που θέλουμε να μάθουμε κάποια περισσότερα πράγματα για σένα. Θέλουμε να μας πεις εσύ χρονικά από τη ζωή σου τι έχεις κάνει, ρε παιδί. Κάτσε να βάλω λίγο νερό στο καπάκι για να πιω τώρα, γιατί έχω OCD. Εγώ πήγα. Δες πως πέφτει το νερό στο καπάκι. Τι λέει αυτός ο μαλάκας? Με τι ασχολήθηκες με τα παιχνίδια, πώς έκανες stream, όλα αυτά. Ακόμα μιλάει. Είναι δικό σου τώρα, πες μας. Ωραία, λοιπόν, κοίταξε να δεις, μόλις έβαλα νερό να πιω και θα μιλήσω για Zoom γενικά, αλλά κάτσε λίγο για να αφήσω λίγο το νερό που το έβαλα σε μπουκάλι Coca-Cola. Και από τότε μέχρι τώρα ξέρεις τι κάνω. Σχολείο. Και από τότε μέχρι τώρα ξέρεις τι κάνω. Τελεία, ναι, με το που γεννήθηκα τελείωσε το σχολείο με τη μία. Με το που γεννήθηκες τελείωσε το σχολείο. Ναι, μπαμ, αποφοίτησα.
Και από τότε μέχρι τώρα ξέρεις τι κάνω. Πες μου. Παίζω League of Legends. Ασταμάτητα από τότε. Τι εννοείς, δηλαδή από ποια ηλικία ξεκίνησες να παίζεις League of Legends? Λοιπόν, ξεκίνησα να παίζω 13 ξεκίνησα να παίζω πρώτη φορά. Ναι. Αλλά επί της ουσίας στα 15 ξεκίνησα να παίζω. Δηλαδή 13 απλά είχα δοκιμάσει, δεν μ' άρεσε. 15 έπαιζα λίγο παραπάνω και μετά κάθε χρόνο ήταν παραπάνω. Και από τα 15 μέχρι και τώρα δεν ξέρω πόσες χιλιάδες ώρες. Βασικά μπορεί και εκατομμύρια ώρες να έχω αυτή τη στιγμή, υποθέτω. Άρα δηλαδή. Όπως όλοι οι League of Legends παίκτες. Ένα μεγάλο κομμάτι της ζωής σου δηλαδή είναι το League of Legends. Είναι ίσως το μεγαλύτερο κομμάτι της ζωής στο League of Legends. Πλέον, ναι. Βασικά όχι πλέον. Πλέον δεν είναι, αλλά για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα ήταν σίγουρα. Ποιοι ήταν οι στόχοι σου όταν ξεκίνησε να παίζει το παιχνίδι? Είχε στόχους, το έκανες επειδή σου άρεσε και μετά ξεκίνησε να έχει στόχους, ας πούμε, γιατί δεν είσαι μόνο παίκτης πλέον. Έχεις και ένα δικό σου e-sport οργανισμό, τον οποίο τρέχεις εδώ και αρκετό καιρό και θέλω να πάμε και εκεί με την πρώτη ευκαιρία. Θα μιλήσουμε βέβαια, μην εδώ στην συζήτηση. Το League of Legends τι στόχους έχεις? Ήθελες να φτάσεις, ξέρω εγώ, Grandmaster, ήθελες να γίνεις professional player? Ποιοι ήταν οι στόχοι? Όταν ξεκίνησα μικρός, δεν είχα κανένα στόχο. Απλά μου άρεσαν τα παιχνίδια. Okay. Και επειδή έπαιζα μπάσκετ πολλά χρόνια και ήμουνα σε καλό σημείο, δηλαδή έπαιζα με καλές ομάδες, έτσι, δυνατό πρωτάθλημα, ας πούμε. Είμαι ανταγωνιστικός όπως και να έχει. Οπότε το League, όσο γινόταν πιο ανταγωνιστικό, γινόμουν και εγώ πιο ανταγωνιστικός. Φτάσαμε ψηλά, παίξαμε σε κάποιες ψηλοομάδες, σταματήσαμε, ξαναξεκινήσαμε. Και μετά το γύρισα στο ότι θέλω να γίνω creator για το League of Legends. Okay. Και κάπου φτάσαμε εδώ πέρα στο ότι δόθηκε και αυτή η ευκαιρία με το Paragon, με το Greek Amateur League πρώτα πριν κάτι χρόνια, για casting, για παιχνίδια και για ομάδες, και πλέον επειδή υπάρχει και η δουλειά στη μέση, απλά το αφήσαμε το παιχτικό κομμάτι κυρίως και το έχουμε πάει στο owner κομμάτι. Οκ, άρα έχουμε μια τέτοια περίληψη. Ξεκίνησες, είπες, έπαιζες κιόλας, μετά είσαι πλέον owner. Μίλησες ότι μια δουλειά σου έχει πάρει αρκετό χρόνο. Τι δουλειά είναι αυτή η αεροσυνοδέ? Μάντεψε. Θέλω να μαντέψεις. Κοίταξε να δεις. Όταν σε πρωτοείδα στο Twitch, συγγνώμη, και γνώρισα για σένα, και στο YouTube εννοείται σε είδα, γιατί έχεις και βιντεάκια, έβλεπα αεροσυνοδός. Κατάλαβες. Και λέω. Και νομίζω ότι είναι η ερώτηση που σου κάνουν όλοι πριν καν γίνεις όντως αεροσυνοδός. Και προσπαθούσα να καταλάβω γιατί, πώς και τι. Και μου έχεις πει το story. Θέλω να μου πεις, πριν πάμε στο ότι πλέον είσαι official, κυριολεκτικά legit, μπαίνεις σε αεροπλάνο και δίνεις στον κόσμο, προσέχεις τον κόσμο του αεροπλάνου. Πώς ήρθε αυτή η ονομασία στη ζωή σου πριν, γενικά? Θέλω να μας πεις το origin του αεροσυνοδού. Ωραία. Υπάρχουν πολλοί μύθοι περί του ονόματός μου. Δηλαδή, ας πούμε, ένας φίλος μου λέει ότι, μύθος αυτό, ότι σε κάθε λέω διαφορετικό λόγο για τον οποίο λέγομαι έτσι. Okay. Ότι κάθε ιστορία είναι διαφορετική. Η μοναδική αληθινή ιστορία που υπάρχει είναι: μ' άρεσε ο Σούπερμαν, το Σίγμα το έκανα Α, και τελειώνει εκεί πέρα. Δηλαδή, αντί για να είναι η εικόνα του Σούπερμαν, είναι το δικό μου το πρόσωπο εκεί. Και αυτός είναι ο αεροσυνοδός. Okay. Ωραία. Σου άρεσε ο Σούπερμαν. Το έκανες Α. Το Α πώς ήρθε? Γιατί το έκανες Α? Δεν έχεις καμία σχέση με Α. Δηλαδή το ονοματεπώνυμό σου δεν έχει σχέση με Α. Ναι. Άρα γιατί? Ωραία ερώτηση αυτή, πλάκα. Δεν την είχα σκεφτεί ποτέ, αλλά νομίζω πως. Επίσης, ένα από τους μύθους που έχω πει είναι ότι το αεροσυνοδός είναι full απλό. Είναι ένα full απλό όνομα. Δηλαδή, ξέρω εγώ, δεν είναι extra killer 2025 και τέτοια. Okay. Είναι μια δουλειά η οποία υπάρχει, είναι γυναικεία δουλειά το όνομα. Δηλαδή, είναι η αεροσυνοδός, όχι ο αεροσυνοδός. Και απλά εγώ το έκανα ο αεροσυνοδός, το οποίο και σου μένει, αλλά είναι και τερμαπλό. Δεν είναι κάτι έτσι extravagant, πώς θα το πω. Ναι. Νομίζω σου μένει. Λες ο αεροσυνοδός, τέλος. Είναι ο αέρο. Εκεί τελειώνει. Είναι legit το αέρο. Το αέρο μένει. Είναι όντως το πρώτο θετικό. Σου ταιριάζει πλέον απόλυτα. Αυτός είσαι. Και το έχεις κάνει ownership δικό σου. Αλλά είναι πολύ ενδιαφέρον το γεγονός ότι σε λέγανε αεροσυνοδό. Επέλεξες να κάνεις αυτό το χαρακτήρα και έγινες αεροσυνοδός στα social media. Και μετά πότε και γιατί αποφάσισες, δηλαδή τι manifesting ήταν αυτό και πήγες σε σχολή αεροσυνοδών? Δηλαδή μήπως είναι κάποια σκευωρία η οποία είχες προμελετήσει από μικρή ηλικία και μας κοροϊδεύεις, ή τι συνέβη? Σκευωρία. Τι συνέβη? Πώς έγινες όντως αεροσυνοδός μετά? Δηλαδή είσαι content creator, είσαι owner ομάδας.
Εντάξει, όλοι οι άνθρωποι ψάχνουμε μια δουλειά. Τι να κάνουμε, άμα δεν τα βγάζουμε από τα χόμπι μας που μας αρέσουν. Αλλά από όλες τις δουλειές του κόσμου, αεροσυνοδός, όνομα και πράγμα. Πες μου αν αυτό ήταν κάτι το οποίο το σκεφτόσουν όταν καθόσουν μόνος σου και έλεγες: OK, είμαι αεροσυνοδός. Όλοι μου λένε ότι αν είμαι αεροσυνοδός, το ένα το άλλο. Μήπως legit να γίνω, δηλαδή πες μου το thought process. Λοιπόν, όταν ήμουν 20, είχα στείλει όντως εταιρεία για το συγκεκριμένο επάγγελμα και τότε δεν είχα τελειώσει το στρατό. Οπότε, άμα δεν είχε τελειώσει το στρατό, δεν μπορούσε να σε καλέσουν. Τελείωσα το στρατό τότε στα 21 πόσο ήμουνα και λέω μετά. Εντάξει, επειδή είχα ξενερώσει το ότι δεν ξανάστηλα. Και έκατσε τώρα μετά από τόσα χρόνια να μου έρθει τυχαία εντελώς στο Instagram ένα post. Και λέω, γιατί όχι. Και κάπως έτσι από το πουθενά αυτό που έθελα πριν πολλά χρόνια έκατσε. Δεν ξέρω, manifest θες να το πεις. Θες να το πεις τύχη, ατυχία, όπως θες πες το. Νομίζω όμως έχει κάτσει τέλεια με το όνομά μου και με τη δουλειά. Οκ. Είπες εδώ κάτι σημαντικό, ότι το ήθελες χρόνια πριν. Δηλαδή ήθελες. Σταμάτησα να το θέλω. Οκ. Και μετά το είδα τυχαία και λέω, why not, αφού το ήθελα παλιά, γιατί να μην το κάνω τώρα. Αυτό σταματάς να κυνηγάς πράγματα, πλάκα-πλάκα σου έρχονται. Μπορεί να ισχύει και αυτό. Πώς θα μπορούσαμε να ονομάσουμε αυτή τη θεωρία? Όταν σταματάς να κυνηγάς τα όνειρά σου, εκεί που έχεις σταματήσει και έχεις εγκαταλείψει προσπάθειες, ξαφνικά. Ξαφνικά κάτι σου έρχεται. Μια ευκαιρία, κάτι, ένα πάτημα. Μάλιστα. Από το πουθενά. Άρα δηλαδή ήθελες από πιο μικρός να γίνεις αεροσυνοδός όντως? Σου άρεσε σαν εργασία? Ναι, ναι. Η αλήθεια είναι πως είναι και γαμό τα επαγγέλματα. Okay. Γιατί απλά δεν είσαι ποτέ σε ένα σταθερό σημείο αυτό. Είσαι ναι, μεν στο αεροπλάνο, αλλά δεν είσαι ποτέ με τα ίδια άτομα, δεν είσαι ποτέ με τους ίδιους ανθρώπους από εδώ από εκεί, δεν είσαι ποτέ στο ίδιο αεροδρόμιο. Πόσο καιρό την κάνεις τη δουλειά τώρα? Κοντά ένα χρόνο. Κοντά ένα χρόνο. Και σε ποια μέρη έχεις πάει σαν εμπειρία, δηλαδή σε ποια μέρη μπόρεσες, ό,τι μπόρεσες να δεις? Γιατί δεν ξέρω αν μεταφέρεστε με τα αεροσκάφη, μένετε στο αεροσκάφος ή μπορείτε να κάνετε τύπου να κατεβείτε, να περιμένετε, να αλλάξετε. Δεν ξέρω πώς λειτουργεί. Είναι από τα μυστήρια επαγγέλματα που δεν γνωρίζει ο μέσος άνθρωπος. Πώς λειτουργεί αυτό το επάγγελμα για κάποιον που μπορεί να τον ενδιαφέρει να βλέπει το βίντεο και να θέλει και αυτός να ταξιδέψει στον κόσμο με αυτή την εργασία? Ναι, δεν βλέπουμε πράγματα γενικά. Δεν κατεβαίνουμε δηλαδή να κόψουμε βόλτες και αυτά. Κάποιες φορές μπορεί να κατέβουμε μέχρι το αεροδρόμιο. Αυτό. Έχουν υπάρξει κάποια αεροδρόμια, αλλά τα οποία δεν μπορώ να τα αναφέρω. Πού και γιατί. Δεν μπορείς να αναφέρεις σε ποια μέρη έχεις πάει, δηλαδή σε ποια μέρη έχεις κατέβει? Ναι, δεν μπορώ να αναφερθώ σε ποια σημεία έχουμε κατέβει και αν έχουμε κατέβει, γιατί μπορεί και να μην έχουμε κατέβει. Είναι. Τι εννοείς? Απόρριτα αυτά, δεν μπορώ να τα πω θεωρητικά. Για ποιο λόγο? Θεωρητικά. Αφού εμείς άμα μπούμε στο αρχείο της εταιρείας θα μάθουμε. Όχι, δεν υπάρχουν θεωρητικά γι' αυτό, οπότε δεν μπορώ να επεκταθώ επί του θέματος. Άρα ουσιαστικά, δεν μπορώ να επεκταθώ. Το σεβόμαστε απόλυτα αυτό. Υπάρχει το ιατρικό απόρριτο, υπάρχει και το υπτάμενο απόρριτο. Το aviation απόρριτο. Aviation απόρριτο. Ενδιαφέρον λοιπόν. Θέλω τώρα να μας μιλήσεις, γιατί μάθαμε ότι ήταν μεγάλο κομμάτι της ζωής στο League of Legends, οπότε θα πατήσουμε αρκετά πάνω στο League of Legends. Θέλω να μάθω, ρε παιδί μου, γιατί εντάξει, οι περισσότεροι που έρχονται εδώ όλοι έχουν ασχοληθεί πάνω κάτω με το συγκεκριμένο παιχνίδι. Το community είναι pretty much even, δεν έχουμε έρθει ακόμη. Σίγουρα παίζεις και άλλα game, σίγουρα σου αρέσουν και άλλα παιχνίδια, το έχω δει κιόλας εγώ στα stream σου. Θέλω να μου πεις τι lane παίζεις, τι main arts, ποιο είναι το αγαπημένο σου πράγμα να παίζεις στο League of Legends, τι απολαμβάνεις, τι απολάμβανες στο παρελθόν και πλέον έχει ξυφτήσει. Πες μας λίγο, ποια είναι η άποψη του αεροσυνοδού για το παιχνίδι αυτό? Λοιπόν, αυτό το παιχνίδι είναι ό,τι πρέπει για να παίζεις με παρέα. Νομίζω ότι είναι το καλύτερο παιχνίδι που μπορείς να παίξεις με πεντάδα. Δεν πιστεύω ότι υπάρχει καλύτερο παιχνίδι. Όταν παίζεται σωστά, είναι ένα από τα καλύτερα παιχνίδια στον κόσμο. Και η αγαπημένη μου λωρίδα είναι η επάνω λωρίδα, γιατί είναι η πιο ξυλοφορτωμένη λωρίδα που υπάρχει. Απλά παίζεις ξύλο, μπουνίδια, δεν κάνεις κάτι άλλο. Σπάς turrets, έχεις την ησυχία σου. Είναι το ήρεμο lane. Όταν δεν υπάρχει φυσικά ο jungler, έτσι. Είναι άλλο game. Ναι, αλλά cynical τείχος. Αν έχεις αντίπαλο range, top. Του σκέω με τον Rumble. Αυτό σκεφτόμουν τώρα. Και είχα και ένα game σήμερα εναντίον Rumble. Τραυματικότατο. Άρα λοιπόν, αεροσυνοδέ, είσαι main Rumble player. Ήμουνα και για πολλούς, καλά και για πολλούς, ήμουνα για περίπου 1 με 1,5 μήνα, 2 rank ένα Rumble στον κόσμο. Αλήθεια λες?
Ναι, είχα Αυτό φτάσει δεν το όταν ήξερα. ήμουν. Το ήξερα αυτό. Δεν θυμάμαι. Μπορεί να μην το ξέρει γιατί ήταν για λίγο πέρυσι το καλοκαίρι. Damn. Όταν είχα φτάσει 500 LP Master, ήμουνα για ένα μήνα περίπου ο καλύτερος Rumble στον κόσμο. Τι λες. Οκ, καλό, βάλε. Καλές εποχές. Βιρτουόζο, εσύ ήσουν ποτέ κάτι έτσι top? Κάτι top. Ναι. Rank 1 δεν νομίζω να έχω πάει σε κάτι. Μπα. Οκ. Εσύ τι main άρεις Βιρτουόζο? Εδώ για να ξέρουμε όλοι τι Εμένα είμαστε. είναι διπολική διαταραχή τα δικά μου τα mains. Okay, Δηλαδή κυμαίνονται από Thresh, Jhin, Vayne και Καταρίνα. Όλα μαζί. Jhin, Vayne Λίγο απ' όλα. και Όλα μαζί. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Λίγο mid, λίγο jungle, λίγο support. Jungle και top σίγουρα δεν παίζω όμως. Α, δεν παίζεις jungle και top? Ναι, top. Θα μπορούσες όμως να Σπάνια. παίξεις top με τα champion που άκουσα. Κάποια από αυτά. Δύσκολα. Δηλαδή top θα πικάρω Καναντάριους, Ερέλια ή Φιόρα. Οκ. Άρα, Ρωσονοδέ, εσύ τώρα για να γυρίσουμε στο top lane είσαι master δηλαδή με το Rumble ή το έχεις πάρει και στη ζούγκλα? Γιατί στο παρελθόν θυμάμαι το Champion παίζονταν και ζούγκλα σε κάποιες random περιοχές, περιόδους βασικά. Υπήρχε μια περίοδος που παίζονταν jungle. Ακόμα μπορεί να ψιλοπαιχτεί. Απλώς εντάξει, παλιά ήταν μια περίοδος με το Dark Harvest όταν είχε πρωτοβουλία. Θυμάμαι που απλά έκανες one shot. Υπήρχε και ένα άλλο item, πώς λέγονταν αυτό το μπλε. Το οποίο. Δεν έπαιζα LOL Σαν το τόσο παλιά. Ludens. Night Harvester. Σαν το Night Harvester, το Night Harvester το item. Οκ. Όχι, εντάξει. Το οποίο ήταν νομίζω απίστευτο. Αναμνήσεις. Night Harvester θυμάμαι ήταν το απόλυτο Mordekaiser item. Δεν θυμάμαι καν πόσα χρόνια πίσω είναι αυτό. Αυτό πρέπει να είναι και 3 χρόνια πίσω αυτό το Είναι item. θυμάμαι. πιθανό. είναι πιθανό, ναι. Είναι παλιό. Όταν πρώτο ήρθα στο LoL νομίζω εξαφανίστηκε μετά από λίγο. Μπράβο. Οκ, Ρωσινοδέ. Άρα λοιπόν, έπαιζες, κατάφερες να φτάσεις και rank 1 Rumble. Στην Paragon Phoenix όταν ήσουν και σαν παίκτης σε ομάδα? Στην αρχή, στο Greek Amateur League όταν είχα μπει, όχι, ήμουνα μόνο host και caster. Okay. Μετά έγινα σκέτο caster. Okay. Και μετά μόλις έγινε Paragon Phoenix, αν δεν κάνω λάθος, για λίγο host που ήμασταν μαζί και casting. Και εκείνη την περίοδο παράλληλα φτιάξαμε και την πρώτη ομάδα. Δηλαδή δεν υπήρξα ποτέ παίκτη σε αυτές τις. Υπήρξα πολύ παλιά βασικά. Όχι, υπήρξα πολύ παλιά. Διάλειμμα. Λοιπόν, είμαστε πίσω. Για σας δεν έλειψε και κάτι, σε δευτερόλεπτα πάλι ήμασταν πίσω. Δεν πήγε πεθάνει. Ναι, πάλι καλά η Βιρτουόζα είναι κάπως καλά. Σήμερα έχει κάνει τη θυσία, είπε ότι έχει κολλήσει 3 φορές COVID. Δυστυχώς δεν έχει πεθάνει. Τώρα δεν μέχρι είχα τώρα. COVID. Δυστυχώς δεν έχω πεθάνει. Γιατί μου Γιατί έκοψε? χειρότερα. Τώρα δεν είχα COVID. Απλά ήταν ένα απλό κρύωμα από το Λονδίνο και μου είχε γαμίσει το. Wow, Είχε χολέρα. Το πιο περίεργο plug είναι ότι έχω πάει στο Λονδίνο ever, παιδιά. Κοντεύει να πεθάνει, έχει βήχα, κοντεύει, έχει COVID 17 φορές και πώς κατάφερε να. Ούτε ο Πήγα Ρωσινοδός δεν το έχει αυτό. Λονδίνο. Ναι. Μπράβο, Βιρτουόζα! Με ποια εταιρεία? Ευχαριστώ. Τη γαμμένη τη Ryanair ποτέ ξανά. Ryanair, άμα θες να μας κάνεις χορηγία, δεν πειράζει. Εμείς μπορούμε να κάνουμε και διαφήμιση πάνω, ξέρεις. Δεν χρειάζεται, ρε. Έχω φίλο που δουλεύει στην Aegean πιλότης άμα θες χορηγίες. Α, νομίζω έχουμε και Ρωσινοδούς που δουλεύουν στην Aegean, δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Ναι, έλατε. Ναι. Yeah. Είχαμε μείνει στο γεγονός ότι δεν ήσουν ποτέ σαν παίκτης. Ναι, έχουμε υπάρξει μαζί, ευλογημένη στιγμή για μένα. Το co-casting μαζί σου έκανες και το host τότε, μέχρι να έρθει και η Λίλη του να μας βοηθήσει. Έκανες το host, το cast σου, όλα αυτά. Δίπλα σου έμαθα τα πρώτα μου βήματα και θέλω να σου πω και εδώ πλέον να υπάρχει αυτό το βίντεο που θα μείνει στην ιστορία ότι πέρασα πάρα πολύ όμορφα. Ήταν υπέροχα, ήταν εξαιρετικά, έμαθα πράγματα, το απόλαυσα. Η χημεία μας ήταν perfect. Και σε συμπάθησα έκτοτε 100% συμπάθεια. Και νομίζω Κάπου εδώ βγάζω δίνει γλωσσόφυλλο, φίλε. όχι. Απόσταση, απόσταση. Όχι, μην αγχώνεσαι. Θα σου πω και κάποια άλλα πράγματα. Η αγάπη μου για σένα έφτασε στο Zenith όταν ήρθα στην Αθήνα και με περίμενε στα σκαλιά στο Taekwondo Arena που είχα πάει τότε στο πρώτο Game για μένα. Ναι. Που ήταν πραγματικά σαν να το βγάλα το Shakespeare. Ήταν εγώ σκάω μέσα και ξαφνικά ο Ρωσινοδός με περίμενε πάνω στη σκάλα. Ήταν ό,τι πιο. Εδώ με ανοιχτές τις αγκάλες εδώ. Πραγματικά. Και μετά κάποιος ήρθε, δεν θυμάμαι ποιος παίκτης ήταν. Ναι, ήταν Ποιος παίκτης ήταν. ο Lightbringer, νομίζω. Ο Lightbringer πρέπει να ήταν. Σκέφτομαι Lightbringer. Ανεβαίνω πάνω, έχω λοκάρει Ρωσινοδό από τα εισιτήρια. Και τον έχω λοκάρει Ρωσινοδό, ανυπομονώ να φτάσω σε εκείνον. Ξαφνικά πάω εκεί που πάω να πιάσω. Είναι legit σαν Shakespeare, bro.
περπατάω, ανεβαίνω τα σκαλιά, μπρο. Πάω να χαιρετήσω τον Ρωσινοδό. Καπάκια, δεν θυμάμαι αν είναι ο Lightbringer, είναι πιθανό. Cockblock ακραίο, έρχεται το Lightbringer. Κύριε Gas, μου λέει. Ωραία, πού στη λέω. Τι έγινε τώρα, τι gang ήταν αυτό που φάγαμε εδώ πέρα, ρε μαλάκα. Αυτό ήταν invade οριακά. Invade ήταν ό,τι θες, ήταν εν τέλει μετά φασωθήκαμε τον Ρωσινοδό στο Game Arena. Και μετά εννοείται, φασωθήκαμε πριν με βγάλει για ποτό, γιατί μετά με πήγε στον Πειραιά σε ένα από τα δικά του μαγαζιά. Πήγαμε και για μπύρες μετά. Είχε και όντως after 12 μετά. Είχε legit after 12. Δεν ξέρω αν ήταν after 12, γιατί εκεί στην Αθήνα, την Μπουρδελοπόληση, εκεί πέρα δεν έχετε μετρό μετά τις 12 και έπρεπε να φύγω νωρίτερα. Πες τα Μπουρδελοπόλη. Οπότε, ναι. Αλλά ήταν ένα υπέροχο βράδυ, οπότε έχω μόνο θετικά να σου πω. Και κάτι ακόμα που θέλω οπωσδήποτε να σου πω είναι ότι είχαν δει ένα live μας, τότε που είχαμε πρωτοξεκινήσει μαζί. Είχαν δει ένα live μας, το έβλεπα στο laptop έξω, ήταν η αδερφή μου και κάτι φίλοι τους, ρε. Και είχαν βάλει, ξέρω εγώ, Area Omega για να δουν Paragon Phoenix τότε. Και μπρο, κάσταρες, έκανες play by play και καστάρεις Ornn Ulti. Ναι. Και κουμπώνεις, φίλε, το κρυάρι. Και φωνάζεις το κρυάρι. Και έκτοτε, σου ομολογώ φίλε, έκτοτε όλοι μου μιλάνε για το κρυάρι του Ρωσινοδού. Όλοι άσχετοι που δεν ξέρουν League of Legends. Όλο μου το σόι, όλοι μου μιλάνε για το κρυάρι, φίλε. Θέλω να σου πω, έχει μείνει. Το κρυάρι. Ναι, legit, γιατί σκάει ulti Ornn, bro, και ο Ρωσινοδός τα παθαίνει, όλα είναι σε αμόκ. Λέει το κρυάρι! Και έχει μείνει fact στην ιστορία, bro. Έχει μείνει στην ιστορία. Θυμάσαι ποιος αγώνας ήταν, πρέπει να ήταν κάποιος τελικός αυτός. Δεν θυμάμαι ποιος αγώνας ήταν. Δεν το έλεγες μόνο, δεν το είπες μία φορά. Το ξανά από αυτό, έτσι. Το έλεγες σε κάθε φορά που Ornn έκανε ulti. Δεν άφηνες φορά που δεν να μην το έλεγες. Αυτό θυμάμαι χαρακτηριστικά, ήταν από τα πιο απολαυστικά σημεία. Και το solo ball που έλεγες στο top lane που ήταν δικό σου. Αυτά τα θυμάμαι. Solo ball. Όχι μόνο στο top lane. Υπήρχαν πραγματικά πολλά solo ball. Τέλος πάντων, περνώντας λοιπόν και αυτό, μετά ίδρυσες το δικό σου οργανισμό e-sport και μίλησέ μας γι' αυτό, δεν θα πω κάτι εγώ προς το παρόν, μίλησέ μας για όλη τη δημιουργία από την αρχή, πες μας κάποια πράγματα. Λοιπόν, το Trine νομίζω δεν είχε φτιαχτεί όταν θέλαμε να μπούμε. Αν δεν κάνω λάθος, είχαμε φτιάξει μια μικρή ομάδα έτσι μέσω του stream, την οποία λέμε πάμε να μπούμε σε κανένα πρωταθληματάκι και μετά αμέσως, ξέρω εγώ, 1-2 μήνες μετά εμφανίζεται το Trine σαν ευκαιρία. Σωστά, ναι. Πρόπερση, αν δεν κάνω λάθος κιόλας. Δεν ξέρω αν ήταν. Πρέπει να ήταν πρόπερση, πιθανόν. Ή πέρυσι. Πέρυσι. Ναι, πριν 1,5 χρόνο υποθέτω μάλλον. Κάπου εκεί είχε βγει το Trine. Και η αλήθεια είναι πως το ξεκινήσαμε σαν full φιλικό μέσω του stream. Δηλαδή ήταν όλοι viewers, ήταν όλοι. Εντάξει, μέτροι παίκτες. Μέχρι εκεί παίζουν, ας πούμε, δεν είναι για πολύ ψηλά. Και το πήγαμε τελείως φιλικά. Ξεκινήσαμε αυτό το split με 0 νίκες και 10 ήττες, αν δεν κάνω λάθος. Εντάξει, εντάξει. Κάθε αρχή και δύσκολη. Ναι, περνάγαμε λίγο καλά στην αρχή, είχε λίγο πλάκα, αλλά μετά κάπου σε φθήρει κιόλας ήττα, λίγο τα νεύρα ένας στον άλλον. Κάναμε κάποιες αλλαγές τέλος πάντων, διώξαμε λίγο τους πιο φιλικούς, πήραμε κάποιους πιο competitive. Μετά από το 0-10 κάπου πήγαμε νομίζω κάναμε ένα άλλο σερί στο οποίο κάναμε 7 νίκες, ξέρω και 6 ήττες, κάτι τέτοιο. Λίγο καλύτερα, ναι μεν. Αρκετά αλλά πάλι καλύτερα. Κάτι... 700% πάνω ήταν η επιτυχία σας. Ναι, ισχύει. Αλλά πάλι κάτι έλειπε, δηλαδή πάλι λίγο γκρίνια, λίγο το ένα, λίγο το άλλο, λέμε μάλλον ούτε έτσι. Οπότε τελείωσαμε αυτό το split χαμηλά. Νομίζω πέμπτη βγήκαμε στο Trine, τέταρτη, έκτη, ναι, κάπου εκεί. Πώς ονομάζεται η ομάδα θέλουμε να μας πεις, γιατί μας μιλάς για την ομάδα που έχεις δημιουργήσει, αλλά δεν μας έχεις πει πώς είναι το όνομα του οργανισμού σου. Αυτό θέλουμε, είναι πολύ σημαντικό. Λοιπόν, δεν θα μπορούσε να είναι άλλο το όνομα εκτός από το Air Esports, έτσι. Αεροσυνοδός, Air Esports. Πολύ καλό όνομα. Δηλώνω νούμερο 1 φαν πάντως, να ξέρεις, έτσι. Δεν χάνω ευκαιρία. Το έχω δει. Και εσύ και... το σημάδι της Άλμου δίπλα και δηλώνει. Κοίταξε να δεις. Εντάξει, η Άλμου είναι η οικογένειά μου, ρε φίλε. Η Άλμου είναι η οικογένειά μου. Ο Αεροσυνοδός και η Air Esports είναι ο νούμερο 1 fucking fan. Δεν μπλέκεις με άλλο. Πάρω ένα τηλέφωνο τον Κώστα εγώ τώρα. Εδώ δημιουργείται beat. Δεν μπορείς να κάνεις κανένα. Μπορείς να το πεις όταν θα έρθει και αυτό στο Άλμου After 12. Να το πεις εδώ πέρα ότι ο Gas είναι νούμερο 1 fan Air Esports. Τι θα κάνει. Το σημειώνω τώρα. Με βλέπεις. Σημείωσε το. Και ο Gas, ρε παιδί μου, άμα πει ότι θα κάνει μια ομάδα Gas FC, θα είμαι κι εγώ νούμερο 1 fan της Gas FC. Τα κατά ψέματα. Ευχαριστώ. Γι' αυτό έχουν φασωθεί μεταξύ τους.
Εννοείται, πολλές φορές. Δεν μπορώ να το αρνηθώ αυτό και νομίζω υπάρχει και ζήλια εδώ στην ατμόσφαιρα. Δεν ξέρω. Αλλά περνάμε πολύ ωραία με τον κύριο Συνοδό, αλλά ναι, είμαι νούμερο ένα φαν. Περνάμε πολύ ωραία με τον κύριο Συνοδό υποκοκκινίζοντας. Κόκκινος είμαι συνέχεια, δεν έχει να κάνει αυτό, δεν τρέπομαι. Κάνε και λίγο γουγού τώρα. Δεν υπάρχει περίπτωση να κάνω γουγού ποτέ. Πρέπει να μου το έχει πει και η Τζούλς αυτό, ξέχασέ το, αλλά δεν πάμε τώρα σε αυτή τη συζήτηση. Λοιπόν, Μικρό γερλάκι. Oh. Βιρτόζα. Α, sorry, ρόσταρα το λάθος άνθρωπο. Ροστάρις, legit bro, stop. Λάθος άτομο. Λοιπόν, οπότε Αρσινοδέ, πάμε στο επόμενο split με τη νέα Esports. Ναι, πάμε στο επόμενο split. Ο κορμός μένει ίδιος σχετικά, δηλαδή αλλάξαμε μόνο τους πάντες εκτός από μένα και το ADC. Ναι, μόνο εμείς οι δύο δεν αλλάξαμε. Ξεκινήσαμε ναι μεν καλά. Ξεκινήσαμε δηλαδή με 8 νίκες και μια ήττα, κάτι τέτοιο, και ένα game το χάσαμε μόνοι μας τελείως. Okay. Κάπως κάπου στα μέσα πάλι καταφέραμε να... Δεν ξέρω, κάπου το λούσαμε ρε παιδί μου και καταφέραμε να μην ανέβουμε στο Surrogate. Υπήρξε έτσι πάλι μια γκρίνια, θα μπορούσαμε ναι μεν και αυτά. Και λέμε τι κάνουμε τώρα, πάμε σοβαρά. Και το πήγαμε σοβαρά και τα υπόλοιπα είναι ιστορία. Μέχρι στιγμής τουλάχιστον. Ναι, κοίταξε, έχω παρατηρήσει όλη την εξέλιξη της ομάδας και επίσης να ενημερώσω ότι πλέον δεν μιλάμε μόνο για την ομάδα στο πρωτάθλημα πλέον που συμμετέχει στην Ελληνική Ομοσπονδία Ηλεκτρονικού Αθλητισμού που είναι στο Surrogate η ομάδα, θα μιλήσουμε και αυτό, αλλά πριν πάμε στην τωρινή ομάδα στο League of Legends που μπορώ να πω πράγματα για αυτή με σχετική άνεση, θέλω να μου πεις βασικά και να επεκταθείς λίγο περισσότερο στο ότι ο οργανισμός σου δεν έχει παραμείνει στο League of Legends. Έχεις κάνει επέκταση γιατί έχω δει τη νέα Esports και σε άλλα παιχνίδια. Δεν ξέρω αν συνεχίζει αυτό. Δεν ξέρω. Τι εννοείς σωστά, δικό σου είναι! Δεν ξέρω αν συνεχίζει αυτό, αν είσαι πάλι σε άλλα παιχνίδια ή όχι, αλλά θέλω να με λύσεις τι έχεις κάνει πάνω σε αυτά, τι κινήσεις έχουν γίνει. Λοιπόν, έχεις απόλυτο δίκιο. Το είχα ξεχάσει λίγο αυτό γιατί τώρα το πρωτάθλημα το οποίο συμμετείχαμε είχε ένα μεγάλο pause. Το οποίο, αν δεν κάνω λάθος, είναι από τον προηγούμενο μήνα και ο τελικός θα γίνει στις 15 Οκτωβρίου, κάπου εκεί τέλος πάντων. Οκ. Πρωτάθλημα σε τι παιχνίδι? Στο Valorant λοιπόν έχουμε φτιάξει ομάδα, την οποία την έχει κατεβάσει ο καλός μου φίλος ο Wombo. Shout out. Ναι, Wombo ένα CS. Μου λέει να σου πω, ψάχνουμε org για να παίξει η ομάδα μας. Του λέω να σου πω, έχω του νέα Esports, θες να κατεβούμε και στο Valorant. Και κατεβήκαμε και στο Valorant. Είμαστε στο Olympus Championship, το οποίο είχαμε πάει και πολύ καλά κιόλας. Είχαμε ξεκινήσει πάρα πολύ καλά. Ήμασταν πρώτοι κάποια στιγμή, τώρα είμαστε νομίζω σε βαθμία δεύτερη, αλλά ναι, έχει πάρει μια μεγάλη παράταση γενικά το πρωτάθλημα. Αλλά ναι, LOL και Valorant μέχρι στιγμής. Και θέλω να κοιτάξω και για περαιτέρω πράγματα. Δηλαδή, τώρα που θα είμαι λίγο πιο χαλαρός, θέλω να κυνηγήσουμε, να μπούμε και σε 1-2 διαφορετικά e-sports ακόμα. Κοίτα, άμα θέλεις τη φιλική συμβουλή μου, η επέκταση στα παιχνίδια τα οποία έχουν έρθει από την αιγίδα της Ελληνικής Ομοσπονδίας Ηλεκτρονικού Αθλητισμού είναι τεράστια. Ήδη έχουμε 7 παιχνίδια και θα έρθουν και άλλα. Συν τα επίσημα πρωταθλήματα σε αυτά τα παιχνίδια υπό την Ελληνική Ομοσπονδία. Οπότε, ό,τι μπορείς να κάνεις, κάντο. Φιλική συμβουλή δική μου. Να ξέρεις. Λοιπόν, οπότε πάμε λίγο στο σήμερα, γιατί σκαμπανεβάσματα είχαν όλες οι ομάδες μέχρι τώρα. Εσύ λοιπόν τώρα σε αυτό το split έχεις κατεβάσει μια ομάδα στο League of Legends, μια ομάδα αστέρων, ένας και ένας είναι τα παιδιά. Είναι ομάδα Prime κυριολεκτικά, από όποια θέση και να το πιάσεις. Θέλω να μου μιλήσεις για το πώς ήρθε η δημιουργία αυτής της ομάδας, πώς έψησες αυτά τα άτομα να έρθουν εκεί τώρα, τι ήταν το project, μίλησα μου γι' αυτό. Πώς στήθηκε όλο το τωρινό το team, Ναι. Λοιπόν, είμαστε με το φίλο μου τον Red Baron, εννοείται ο Τάσος στο ADC. Μου λέει πάμε σοβαρά τώρα. Είχε ξενερώσει αυτός λίγο με το επόμενο split του δεν ανεβήκαμε. Λέει φάγαμε και μερικοί έτσι ένα trash talking από άλλους παίχτες, έτσι αντιπάλους, οι οποίοι δεν ξέρω ποιοι είναι γιατί τα λέγανε αυτά, αλλά οκ. Δεν ξέρω γιατί κάποιοι τυχαίοι να λένε τέτοια πράγματα, αλλά οκ, το αφήνω, προχωράω. Κοίτα, περίμενε πριν προχωρήσεις, να κράξω όλους οι ηλίθιους που βγαίνουν και κάνουν δράμα. Είστε σκουπίδια ρε, πάτε καλά. Είναι δυνατόν να είμαστε το 2025, έχουμε φτάσει 25 χρονών, άλλοι είστε 700 χρονών και βγαίνετε και κάνετε δράμα. Τι είστε ρε μαλάκες δηλαδή, θείες είστε, σκουπίδια! Θείες. Εγώ Λοιπόν. θα πω ότι η απόψη φίλο μου είναι λίγο, ξέρουμε όλοι σαν τι. Από δεν εκεί μπορώ και να πέρα. καταλάβω, δηλαδή οι άνθρωποι προσπαθούν να κάνουν, όλοι οι άνθρωποι προσπαθούν να κάνουν κάτι ρε φίλε.
Κάτι, εσύ κοιμάσαι, τον ξύνεις, τα πιάνεις όλη μέρα. Και τον ξύνεις και βρωμάς πατατάκια, ρε φίλε. Και έρχεται ο άλλος να επεισοδίσει να κάνει κάτι. Και κάνετε δράμα. Γενικά δεν το λέω μόνο για σένα. Έτσι, Γενικά, το λέω γενικά για τον αυτό. δράμα. Δηλαδή γίνεται εγώ να ξυπνήσω, να σηκωθώ από το κρεβάτι, να μην πεθάνω το βράδυ. Να σηκωθώ και να πω: Ωρε μαλάκα, σήμερα κάτσε να βρίσω λίγο, ρε μαλάκα. Δηλαδή είστε σκουπίδια, όσοι το βλέπετε αυτό, οι περισσότεροι είστε, να ξέρετε. Βέβαια, όχι όλοι, απλά θέλω να σα κράξω όλου. Αυτό, συγγνώμη για το ράφι. αυτοί που το κάνουν. Δεν με νοιάζει καν. Μπρο, όλοι ας έρθουν. Όλοι. Δεν μπορώ να καταλάβω το δράμα. Δηλαδή, να ήσασταν 15 χρονών. Μαμά μου πήρε την κασετίνα ο Τάκης, ρε φίλε. Να σου πω: Ναι, έχεις δίκιο, αγόρι μου. Ας σου πάρω μια άλλη κασετίνα. Δηλαδή τώρα, έλεος. Δηλαδή, αυτό ήθελα να πω. Συγγνώμη για το rant μου. Πιστεύεις, μήπως και εσύ κάνεις λίγο δράμα τώρα. Εμένα είναι η φυσική αντίδραση της κοινωνίας πάνω σε μια κατάσταση την οποία παρατηρεί. Δηλαδή είμαι η αντανάκλαση της ύπαρξης. Δεν δημιουργώ δράμα. Ναι. Αρισούνα δε. Συνέχισε. Όχι, συμφωνώ, φίλε μου. Τα πες για μένα για να μην μιλήσω κι εγώ έτσι άσχημα. Αλλά ναι, τέλος πάντων. Μου λέει να σου πω: Έχω νευριάσει. Μου λέει: Έχω νευριάσει, πάμε να κάνουμε κάτι. Ωραία. Και μια μέρα έτσι όπως τσιλάρω στο LOL και παίζω στο live. Τώρα, πότε έγινε αυτό, πριν κανένα μήνα. Μπαίνει μέσα ο φίλος μου ο Νταΐκη, μου λέει: Yo, Airo, I want to play in your team at last. Του λέω: There's an open spot. Παίρνουμε τον Ντάικη λοιπόν στο mid. Κλείνει αυτή η τρύπα που υπήρχε μια τρύπα εκείνη την περίοδο. Και τι τρύπα, μετά τον Ντάικη. Τι? Και την έκλεισε τρύπα με πολύ αιχμηρό παίχτη. Με Ντάικη, ναι, με Ντάικη. Ναι. Έτσι. Είναι και αεροδυναμικός. Με τον Ντάικη λοιπόν έφερε και τον συμπατριώτη του τον Bounce στο top, ο οποίος επίσης εξαιρετικός παίκτης, επίσης έχει παίξει στο Prime. Πολύ καλός παίκτης, δεν το συζητώ. Και πολύ καλό παιδί πάνω από όλο Bounce. Και καλό παιδί, όντως, ναι. Οπότε εγώ, επειδή ναι, μεν το έπαλα με τη δουλειά, με το ένα με το άλλο, δεν προλαβαίνω και ιδιαίτερα πολύ. Έκλεισε και αυτή η τρύπα ότι θα έχουμε κάποιον μόνιμο στο top, ο οποίος έχει prime εμπειρία, έτσι. Ήταν στο Psyche, ήταν στο Obsidian, έχει παίξει. Μετά στο bottom είναι το ίδιο, είναι ο Τάσος μαζί με τον φίλο μου τον Γιόλοσιμ, ο οποίος Γιόλοσιμ είναι μαζί μας τα περισσότερα split. Ο οποίος ακούω πολύ καλά λόγια. Και από τον Ταΐκη ναι. που έχω μιλήσει, από τους υπόλοιπους και με τον Bounce που έχω μιλήσει, για τον Γιόλοσιμ μου λένε πάρα πολύ καλά λόγια, πολύ promising και ακούει, απλά θετικά τα μεταφράζω τι ακούω, σου λέω δηλαδή, σου μεταφέρω βασικά. Είδα χθες τη συνέντευξη που είπε πότε στον Ταΐκη σε σένα περί Γιόλοσιμ και το πώς κουνιέται στο map και αυτά και μου άρεσε που τα ακούγα αυτά. Ισχύει. Γενικά υπάρχει μια καλή αρμονία πλέον στην ομάδα, πολύ αλλά σημαντικό. νομίζω πως ο λόγος που χτίστηκε αυτή η ομάδα που χτίστηκε είναι επειδή είμαστε στο community, δηλαδή έχω ένα community σαν αεροσυνοδός, ok, και είπανε. Γιατί δεν νομίζω να έρχονταν αλλιώς ο Ντάκης στην ομάδα μου που δεν ξέραμε καν αν θα παίξουμε στο Σάρογγιτ, ok. Κακά τα ψέματα. Ή ο Bouncy, ή ο Gio, ή ο Blade. Είδαν ένα promising spot λόγω εμένα και του Τάσου. Είναι ότι ο Τάσος έχει κάνει πάρα πολλά σε αυτό το split. Ωραία, το Βερμπάνο έχει κάνει πάρα πολλά σε αυτό το split, η αλήθεια είναι. Και θέλω να του δώσω και τα respect μου για αυτό που κάνει και το πώς το έχει χτίσει μόνος του. Μαζί με εμένα, αλλά κατάλαβες. Έχει πάρει πολύ μεγάλο βάρος από τις πλάτες μου. Και είμαστε σε αυτό το σημείο τώρα το οποίο νομίζω πως η ομάδα είναι έτοιμη για Prime και νομίζω θα τα καταφέρουμε κιόλας. Δεν ξέρω. Νομίζω είμαστε για πολύ μακριά στο LoL τουλάχιστον. Είμαι σίγουρος ότι θα πάτε στο Prime. Είμαι πεπισμένος ότι θα πάτε στο Prime. Εγώ αυτό που είπα και στον Ταΐκη είναι να συνομιλήσει με το Red Overpower ή ποιος κλείνει τα scrims, γιατί θέλω να δω αν μπορεί να κλείσει scrims με την Glory που είναι στο Prime, με την ό,τι είναι που είναι στο Prime. Ή με οποιαδήποτε ομάδα μπορεί να κλείσει για να δούμε πώς μπορεί να παίξει ομάδα. Γιατί το Prime αυτή τη στιγμή και το Prime έχει εξαιρετικό επίπεδο πλέον και γενικότερα εξαιρετικούς παίκτες σε ατομικό, ομαδικό επίπεδο, αρκετό μάκρο, αρκετά tactics, πάρα πολλά. Οπότε θα ήθελα να δω τι μπορεί να κάνει αυτή η ομάδα. Είναι νεοσύστατη βέβαια, οπότε όσο περισσότερα παιχνίδια έχεις και άμα είναι επιτυχημένα τα παιχνίδια, τόσο περισσότερο θα μεγαλώνει και θα εμψυχώνεται και το κλίμα της ομάδας. Είναι μέχρι να έρθει βέβαια και η πρώτη ήττα για να δεις πώς θα το αντιμετωπίσουν τα παιδιά. Οπότε είναι πολύ σημαντικό να δούμε την εξέλιξη. Εγώ εύχομαι ό,τι καλύτερο. Και επίσης δεν μου ξέρω αν μου είπες για το κομμάτι του puzzle. Έχεις το Blade στο jungle. Ναι, ο Blade ήταν η αλήθεια η νούμερο 1 επιλογή του Τάσου. Δηλαδή τον Blade ο Τάσος τον έφερε συγκεκριμένα. Με λίγα λόγια, ο Τάσος έφερε 2 παίκτες, εγώ έφερα 2 παίκτες και ο Γιόλο έμεινε ίδιος. Κάπως έτσι έγινε η φάση. Okay. Δηλαδή ο Gio που έχουμε στο EDC ήρθε επί της ουσίας επειδή έφερε ο Τάσος τον Blade. Και ο Gio ήθελε να παίξει με τον Blade. Κάπως έτσι έγινε η φάση. Και ο Ντέικη με τον Bounce πάνω πακέτο συνήθως. Ακριβώς. Που δεν ήταν ότι ήταν πακέτο, απλώς εγώ ζήτησα από τον Ντέικη, του λέω Ντέικη, you know,
Λέω Νταίκη, you know I need someone to fill my shoes. Να. I'm getting old, you know. Και μου φέρε τον Bouncy, ναι. Και έχει χτιστεί ένα πολύ όμορφο roster. Ένα competitive roster. Θέλω να ελπίζω ότι θα πάμε, αν όχι αίτητη, τουλάχιστον θα ανέβουμε Prime σίγουρα. Αυτό μπορώ να πω ότι το πιστεύω κι εγώ ρεαλιστικά. Θέλω, γιατί και ο Bouncy και ο Ντάικι και ο Blade και ο Gio είναι παίκτες οι οποίοι ήταν Prime και ξαφνικά τους πετάξανε. Δηλαδή παίξανε ένα split, αν θυμάμαι καλά, όλοι τους και μετά τίποτα. Δεν ξαναυπήρξαν ποτέ εκεί. Είναι μια δεύτερη ευκαιρία νομίζω. Το έχουν πάρει τα παιδιά σαν μια δεύτερη ευκαιρία η οποία θα τους, και μέσω της ομάδας μου θα τους ανεβάσει και παιχτικά αλλά και σαν στάτους. Τέλειο. Ισχύει Ωραία, αυτό με τις δεύτερες ευκαιρίες. Και από προσωπική εμπειρία δηλαδή το κάνω admire. Προσωπική εμπειρία σε τι θέμα δεύτερη ευκαιρία όμως? Για το Paragon έλεγα εγώ για τη δική μου προσωπική εμπειρία. Θυμάμαι που μας έχεις πει στο προηγούμενο. Ναι, να πάτε να δείτε επεισόδιο. Σωστά, άμα θέλετε να μάθετε τι λέει Virtuos, πολύ καλό plug είναι εδώ, respect. Άμα θέλετε να μάθετε τι έχει πάθει Virtuos, δεν έχετε ιδέα τι έχει πάθει Virtuos, δεν μπορείτε να το σκεφτείτε καν. Δηλαδή, άμα το δείτε, θα βγάλετε τα μαλλιά σας. Άμα θέλετε, πάντως το δείτε, να πάτε να δείτε το επεισόδιο της Virtuos που ήταν καλεσμένοι. Το επεισόδιο 3. Το επεισόδιο 3, πολύ σωστά. Πλέον είμαστε στο επεισόδιο 4. Μάλιστα λοιπόν, Ερωσυνοδέ. Άρα πάνω κάτω αυτά είναι τα μεγάλα κομβικά σημεία που έχουν γίνει στη ζωή σου μέχρι τώρα και ένα τελευταίο σημαντικότατο. Στο gaming τουλάχιστον. Στο gaming, σωστά. Ναι, πες μου, πού ήθελες να καταλήξεις? Όχι, υπάρχουν διάφορα. Απλώς νομίζω πως εγώ κυρίως, σαν Ερωσυνοδός κυρίως, όχι σαν Χρήστος, θέλω να φοκουσάρω γύρω από το game και λίγο από όλη τη φάση του gaming. Δηλαδή, ο Χρήστος είναι άλλο κομμάτι, κάνει άλλα πράγματα, άλλα κάνει ο Ερωσυνοδός. Εγώ θέλω να φοκουσάρω πιο πολύ στον Ερωσυνοδό σε αυτό το κομμάτι. Τα ξεχωρίζεις λοιπόν. Ναι. Μπορεί να είναι τα ίδια πρόσωπα, αλλά αλλάζουν αρκετά πράγματα και στη σκέψη και στο τι κάνει ο καθένας. Αυτό φίλε είναι ενδιαφέρον. Γιατί έχω συνομιλήσει π.χ. με αρκετό κόσμο που κάνει αυτό το content creating και το gaming γενικότερα και πολλοί λένε ρε παιδί μου ότι εγώ π.χ. έχω μια περσόνα η οποία περσόνα είναι μπροστά από την κάμερα, η οποία περσόνα βιώνει αυτή τη ζωή, αλλά με το που κλείσει η κάμερα ρε παιδί μου μετά είμαι εγώ, ο κανονικός με αυτός. Εγώ δεν ξέρω, δεν το νιώθω αυτό τόσο πολύ, to be honest. Δηλαδή αισθάνομαι ότι παρόμοια είμαι και στα δύο spot. Άρα ο Ερωσυνοδός, που εντάξει, ο Ερωσυνοδός είναι και το χαρακτήρα, έχει κάνει create το χαρακτήρα π.χ. του Ερωσυνοδού. Άρα τα ξεχωρίζεις γενικά, είναι άλλη συμπεριφορά σου πίσω? Όχι τόσο συμπεριφορά όσο τον τρόπο σκέψης σε κάποια θέματα απλά. Δηλαδή πάλι σαν Χρήστος θα κάτσω να παίξω παιχνίδια μόνος μου, okay. Μπορείς να μου δώσεις ένα παράδειγμα? Θα είμαι άλλος. Τι? Μπορείς να μου δώσεις ένα παράδειγμα? Ωραία, όταν στριμάρω ας πούμε σαν Ερωσυνοδός μπορεί να γίνει κάτι και να φρικάρω. Όταν είμαι εκτός stream μπορεί να γίνει κάτι που το ίδιο πράγμα ακριβώς που δεν θα με φρικάρει, θα είμαι απλώς χαλαρός, δεν θα με νοιάξει καν. Ναι. Okay. Ή και το ανάποδο. Απλώς υπάρχει μια πιο ας πούμε βατή αντιμετώπιση σαν Χρήστος και μια πιο έτσι υπερβολική σαν Ερωσυνοδός σε αυτό. Οκ, εντάξει, αυτό δεν είναι κάτι που δεν συναντάμε σε ανθρώπους που μπορούν να κάνουν το χαρακτήρα εννοείται. Οπότε, δηλαδή, πού να δούμε speed, έτσι, πού να συζητήσουμε για το speed. Καλά. Ναι. Το οποίο πιστεύω ότι είναι διαφορετικός. Μάλιστα λοιπόν, Ερωσυνοδέ. Άρα πάνω κάτω αυτά δεν ξέρω εσύ αν έχεις να μας προσθέσεις κάτι άλλο για όλα αυτά που έχεις κάνει. Εγώ νομίζω ότι έχω καλυφθεί για να γνωρίσω αυτόν τον άνθρωπο. Θέλω να μου πεις το τελευταίο που θέλω να σε ρωτήσω γενικά είναι. Και μετά δεν ξέρω η Virtuos να έχει κάποια άλλη ερώτηση να σου κάνει ή όχι. Θέλω να μου πεις με το content creating department. Τι σχέδια έχεις, γιατί πλέον εργάζεσαι κιόλας και βλέπω ότι έχεις ελαττώσει τα stream, makes absolute sense. Αλλά θέλω να πεις τι σχέδια έχεις, πώς το σκέφτεσαι, αν έχεις κάνει μεγάλη επιστροφή, γιατί συζητήσαμε πρόσφατα ότι θες να κάνεις μια μεγάλη επιστροφή και σε δύο πλατφόρμες, όχι μόνο σε μία, μπορεί και σε παραπάνω. Θέλω να πεις τι γίνεται με αυτό. Γιατί θα τη συζητήσουμε βέβαια και οι δυο μας πιο μετά, αλλά θέλω να μας πεις, σαν fans του Ερωσυνοδού, τι να περιμένουμε. Τι μπορούμε να σκεφτούμε. Έχω συμφωνήσει αυτή τη στιγμή με 3 editors παράλληλα. Να κάνουμε 3 με 3 editors να κάνουμε 3 διαφορετικά concept ο καθένας. Έχω δηλαδή τον main, ο οποίος κάναμε το patch στο λεπτό. Πολύ ωραία σειρά, by the way, μ' άρεσε πάρα πολύ αυτή τη σειρά. Πού την έχεις αυτή τη σειρά, άμα θέλει ο κόσμος στα TV?
Και στο TikTok και στο YouTube, αλλά στο TikTok κυρίως, για το TikTok κυρίως ανεβάζαμε, short form video. Θα βρείτε και τα link τώρα στο κάτω στο description, θα βάλω εγώ μετά. Με τον άλλον έχουμε συζητήσει να κάνουμε κάτι πιο podcast-like, αλλά πάλι short form, δηλαδή θα είμαστε σε στούντιο στο οποίο θα είναι βιντεάκια τα οποία θα δείξει. Έχω κάποιες ιδέες, έχει και εκείνος κάποιες ιδέες, θα τις βάλουμε μαζί κάτω να δούμε τι μπορεί να βγει και τι όχι. Okay. Και έχουμε και τον τρίτο editor, ο οποίος θα είναι κυρίως για να βοηθήσει με την Air Esports σε όλα τα κομμάτια. Δηλαδή τα social media της Air Esports κυρίως. Okay. Άρα ουσιαστικά εξελίσσεις και τον οργανισμό. Και τον οργανισμό και το αεροσυνδρόμο. Δηλαδή θα βοηθήσει και για τον αεροσυνδρόμο σε κάποια κομμάτια επίσης. Okay. Αλλά ναι, θέλω να ανεβάσουμε και τον οργανισμό για να ανεβούν και οι παίκτες. Γιατί θα έχει, ξέρω εγώ, highlight του Daiki, θα έχει highlight του Blade, Ναι. του Baron, θα έχει τέτοια πράγματα. Δηλαδή θέλω κάπως να σπρώξουμε όλη τη σκηνή, έτσι, να σπρώξουμε όλοι μαζί. Πάμε από πίσω να βάλουμε τα χέρια μας βαθιά, να σπρώξουμε. Ναι, συμφωνώ. Δεν μπορώ να διαφωνήσω. Αλλά ναι, βλέπω ότι η Hattrick Gaming, τη Howl έχουν κάνει εξαιρετική δουλειά στα γραφικά department. Γενικά η Hattrick Gaming έχει εντυπωσιάσει πάρα πολύ, να σου πω αλήθεια, με αυτά που έχει κάνει. Γιατί συνεχίζει, έχει αυτή την πειθαρχία και κάνει ξανά και αυτό εκτιμάς. Οπότε, άμα καταφέρει να κάνει και κάτι τέτοιο, θα μπει σε μια. Με το ένα χέρι είναι οι ομάδες. Στο ένα χέρι μετριώνται οι ομάδες οι οποίες προσπαθούν συνεχώς. Όλες έχουν κάνει πολύ καλή δουλειά, αλλά υπάρχουν συγκεκριμένες που το συνεχίζουν, οπότε μπορείς και να το κάνεις αυτό. Αλλά δηλαδή μου είπες ότι εξελίσσεις τον οργανισμό, ότι έχεις σκεφτεί 2 ιδέες. Με τα stream και τα YouTube βίντεο αυτά, τι μπορούμε να περιμένουμε? Τα stream όποτε προλαβαίνω. Θα κάνω, δηλαδή δεν θα κοπεί αυτό, τα stream θα υπάρχουν κανονικά. YouTube θα δούμε. Ακόμα δεν το έχω, είμαι λίγο σε limbo, θα δείξει. Ίσως ανεβάζουμε τα podcast, ίσως ανεβάζουμε βιντεάκια, πιο πολύ gaming, από άλλα games θα δείξει, κάτι τέτοιο σκέφτομαι πάνω κάτω. Οκ. Καλή επιτυχία στο να κάνεις short form podcast. Δεν ξέρω πώς το κάνεις αυτό το πράγμα, στην αλήθεια. Θα δείξει. Έχουμε κάποιες ιδέες. Θα είναι facts, θα είναι πράγματα από άλλα από ξέρω εγώ, games, από e-sports, θα είναι από οτιδήποτε. Γενικά αθλητικά μπορεί να μπούμε επίσης. Οκ, δεν είναι κακό. Αθλητικά, γιατί όπως είπες πριν ξεκινήσουμε το βίντεο, πλέον είσαι σχολιαστής αγώνων καλαθοσφαίρισης. Είμαι από πέρσι, η αλήθεια είναι πως είμαι caster σε πρωτάθλημα το οποίο είναι στο YouTube. Back in the game λέγεται, όποιος θέλει να το ακολουθήσει. Κάθε σουκού η αλήθεια είναι πως πάμε και ρίχνουμε και εκεί πέρα ένα casting. Τέλειο. Casting το κλασικό όμως. Casting που είσαι στο γήπεδο και παρακολουθείς τον αγώνα και σχολιάζεις. Κανονικό σχολιασμό δηλαδή. Δίνει μπάλα δεξιά για 3 μέσα. Ναι. Οκ. Πάρα πολύ καλό. Πάρα πολύ φαν ακούγεται και αυτό. Μπράβο, Ρεσονοδέ. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτά πάνω κάτω θέλουμε να ακούσουμε και να μάθουμε για τη ζωή σου, γιατί πρέπει να περάσουμε και στα επόμενα segment μπαμ, όπως καταλαβαίνεις, για να φτάσουμε σε ένα αποτέλεσμα. Πριν περάσουμε στις. Δεν ξέρω. Τώρα θα αποφασίσει η co-host μου τι θέλει να κάνουμε, πώς θέλει να πάμε την εκπομπή μας. Θέλει να περάσουμε σε ερωτήσεις ή θέλει να περάσουμε στο rank, το tier list βασικά που έχω ετοιμάσει ήδη και είναι πανέτοιμο να έρθει? Εγώ λέω να πάμε ένα tier list. Μία έτσι στα γρήγορα για προθέρμανση. Μην μπούμε στα βαθιά κατευθείαν. Μου αρέσει ό,τι πει η co-host μου δικό της. Λοιπόν, συνοδέ μου, όπως θα παρατηρήσεις εδώ. Δεν ξέρω με πόση καθαρότητα μπορεί να βλέπεις τα πρόσωπα. Τα βλέπω αρκετά. Δεν ξέρω αν μπορώ να το μεγαλώσω ή κάπως να σε βοηθήσω γι' αυτό το bionics. Εντάξει, απλά. Δεν νομίζω. Ναι, ό,τι δεν βλέπω να μου λες άμα είναι. Βλέπω σίγουρα το logo μου, βλέπω Unboxholics. Λοιπόν, έχουμε σκεφτεί κάποιους creators. Κάναμε μια συζήτηση με την co-host. Δεν μπορούσαμε να σκεφτούμε κάποιος άλλος. Όποιος είναι creator και λέει αυτό το βίντεο, ανλάκι, δεν πέρασε στα 10 λεπτά thought process που είχαμε. Βέβαια δεν τους σκεφτήκαμε όλους αυτούς. Κάποιους τους είχε. Δεν θέλαμε και πάρα πολλά ούτως ή άλλως. Δεν θέλαμε να το γεμίσουμε. Δεν θέλαμε δηλαδή. Το Pokemon που είχε γίνει της που. Ναι, ας πούμε τη Virtuosa την είχαμε βάλει να κάνει rank όλα τα Pokemon, bro. Δηλαδή. Πρώτης γενιάς. Της πρώτης γενιάς, ναι. Ας πούμε με το Rev είχαμε κάνει. Δεν το βγάλαμε βέβαια. Με το Rev είχαμε κάνει tier list για το LoL. Δεν ήθελα να σου κάνω κάποιο τέτοιο κλασικό, ρε παιδί μου, που δεν θα μας πείραζε. Αλλά θέλουμε να σου βάλουμε content creator, γιατί είσαι content creator, ξέρεις κόσμο και σε ξέρει και ο κόσμος. Οπότε θέλουμε να σπίρουμε λίγο το δράμα. Πάμε να θάψουμε κανέναν. Βέβαια, θα θάψουμε. Είναι πολύ αστείο το tier list τώρα που το βλέπω γενικά. Δεν ξέρω αρκετό. Δηλαδή, μέχρι εμείς προσθέσαμε από τους Unboxholics και μετά
Αυτού σκεφτήκαμε Ναι. εμείς, δεν υπήρχαν. Τους υπόλοιπους κάποιους ξέρω, κάποιους όχι. Με αυτός δεν έχω ιδέα ποιος είναι. Ποιος είναι, ναι, δεν Δεν ξέρω. ξέρω ποιος είναι. Είναι Ας μην τον βάλουμε. ένα artificial intelligent move πράγμα. Delete your Ναι. channel επειδή δεν σε ξέρουμε. Αυτό. Αυτός είναι ο Καρπούζης, όχι, δεν είναι. Όχι, δεν νομίζω. Είναι ένα κίτρινο. Ωραία. Αφού μου θύμισε τον Καρπούζη, φέτα gamer, και το θυμήθηκα τώρα, ή φέτα δεν ξέρω πώς λέγεται, θέλω να πεις, πες ότι αυτός είναι ο Καρπούζης. Α, ωραία. Αυτόν πώς Αυτό, ναι, πες ποιον ότι να είναι τον ο Καρπούζης. βγάλω. Αυτόν ποιον να τον βγάλω. Ποιον να βγάλουμε εδώ τώρα. Αυτός με ποιον μοιάζει. Ας πούμε ότι είναι ο θυμάμαι, καφρογκέιμερ, ρε, οκ. Καφρογκέιμερ είναι. Όχι, αλλά ας πούμε ότι είναι. Τώρα που μου ήρθε. Ναι. Ωραία, άμα είναι καφρογκέιμερ, κάνω ό,τι κάνεις. Κάνω ό,τι κάνεις. Βάλε, το ακούω. Καρπούζης φέτα gaming έχει επεκταθεί και σε ποδόσφαιρο, έχει κάνει και άλλα πράγματα. Καλός είσαι και εσύ, νομίζω ότι ταιριάζει. Οκ. Πολύ ψηλά τον έχεις. Εγώ δεν ξέρω, δεν τρελαίνω τόσο πολύ, αλλά αυτός ούτε δεν εγώ. ξέρω ποιος είναι το Popping Kid. Αυτός είναι Μπούγια. ο Μπούγια είναι αυτός. Μπούγια, ρε. Δεν ξέρω τι κάνει καν. Άλλαξε Τελώ το content. δράμα του YouTube. Αυτό. Ναι, πρέπει να αλλάξει content νομίζω. Ο Γιατί Μπούγια τι έχει κουράσει. Τι content κάνει. Το lives χάος που χαγιάται, τώρα Ναι. κάνει lives. Μάστε. Δεν ξέρω, δεν μ' αρέσει γενικά το content. Λίγο τελευταία. ανάμεικτο. Δεν ξέρω, ναι. Οκ, άρα και εμένα. Μπούγια, Alex content, I guess, σύμφωνα με τα παιδιά. Εδώ πάλι δεν ξέρω ποιος είναι αυτός. Ναι, δεν έχω ιδέα. Πάμε 2J νομίζω. Οκ, εσύ μπρο μου, κάνε ό,τι κάνεις, I guess, δεν σε ξέρουμε. Εσύ, Madclip από το Lidl, κάνε ό,τι κάνεις. Βέβαια. Πάμε στο Doodje λοιπόν. Doodje, Best YouTuber ever. θα Και συμφωνήσω. είναι αντικειμενικός γιατί είναι όντως από τους καλύτερους creator που έχει υπάρξει στην Ελλάδα και Κύπρο παράλληλα. Συμφωνώ. Βιρτός δεν ξέρω, θέλω να ακούω και την άποψή σου. 2J. Εγώ μικρή έβλεπα 2J γενικά. Το απολάμβανα και όσο μεγαλώνει νομίζω και το κοινό του ηλικιακά μεγαλώνει και αυτός λίγο. Και δεν μαλακίζεται γενικά στο τι κάνει. Και πάντα το έπαιρνε ως δουλειά αυτό. Πάντα πάλευε πάρα πολύ, πάντα έκανε το καλύτερο edit για Ελλάδα. Μ' αρέσει, θα τον έβαζα και εγώ πάνω. Ναι, νομίζω το αξίζει δικαιωματικά ο 2J. Αυτός δεν μπορώ να καταλάβω ποιο λόγο είναι. Και εγώ δεν μπορώ να δω καλά, οπότε δεν. Content. Δεν μ' αρέσει το logo. Κάνω Δεν ξέρω. Κάνω τι κάνεις, αυτό δεν έχει μπει στο Τι ραντάρ. κάνεις, κάνω τι κάνεις. Ένα παιδί εδώ που βγάζει τα γυαλιά. Δεν θυμάμαι ποιανού είναι. Κάνω τι κάνεις. Κάνω τι κάνεις και σε βουνό μου. Εδώ ο είμαστε. Κοψιάλης γιατί είναι. Κάνει content ο Κοψιάλης. Έκανε YouTube. Κάνει αυτό με τα αυτοκίνητα που κάνει τις συνεντεύξεις που του δίνουν Είναι respect. και Instagrammer, να. Είναι. Πού θα βάζαμε Κοψιάλη. Κάνω τι κάνεις. Θα μπορούσε να Κάνω αλλάξει τι κάνεις content, νομίζω, αλλά- να. Όχι, εντάξει, με αυτό με τα αυτοκίνητα με τις συνεντεύξεις καλό είναι. Καλός Έχει λίγο πλάκα, να. Ναι, είναι cheesy, είναι ο χαρακτήρας του, I guess, δεν ξέρω. Ναι. Αυτός είναι ο Πάνος Dent. Όχι, δεν είναι. Κάποιος άλλος. Δεν μπορώ να διακρίνω, αλλά νομίζω πως δεν είναι. Δεν είναι. Ο Πάνος Dent πρέπει να είναι. Όχι. Δεν ξέρω. Εδώ ποιος είναι. Ο πες με ένα ψέμα. Για σένα. What the fuck. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Δεν την κάνω. Ναι, δεν πειράζει. Κάνω ό,τι κάνεις, έγκες και εσύ, μπρο. Όλοι όσοι δεν είναι Αγίοι, ό,τι κάνουν, ό,τι κάνουν. Αυτός εδώ. Δεν τον ξέρουμε. Δεν έχω ιδέα. Δεν έχουμε ιδέα. Κάνω ό,τι κάνεις και εσύ. Αυτός είναι γνωστός βέβαια. Ο Κόγιας δεν είναι. Όχι, όχι ο Κόγιας είναι. Ντορίτο Α. Senpai. Α, Ντορίτο Senpai είναι, ναι. Α. Αυτός. Έχω να παρακολουθήσω καιρό η αλήθεια είναι, αλλά νομίζω κάνω ό,τι κάνεις. Δεν ξέρω αν έχει Εγώ. αλλάξει το content του ή όχι. Οκ. Δεν θα πω. Παλιά μ' άρεσε λίγο. Οπότε. Οκ. Same. Αυτός είναι ο Πάνος Dent. Ή δεν υπάρχει Πάνος Dent. Δεν μπορώ να διακρίνω καθόλου. Δεν μπορώ να διακρίνω τίποτα μέχρι το vibrator. Εγώ λέω να μην τους βάλουμε. Αυτό το ξέρω, το Ένας κόκκινο. Αχ, έλα, ποιος ήταν αυτός. Ένας με Δεν Yu-Gi-Oh! Αυτό Yu-Gi-Oh! Δεν είναι. Κάτσε, δεν αναγνωρίζω κάποιον. Δεν ξέρω ποιος είναι αυτός, δεν ξέρω ποιος είναι αυτός. Αυτός πρέπει να είναι ο Καλαμάρης. Ωραία. Αυτοί οι δύο πρέπει να τραγουδάνε μαζί στο τραγούδι Πες μου ένα ψέμα για σένα. Αφιερωμένο σε όλα τα παιδιά από τα κάτω πατήσια είναι αυτοί οι δύο εδώ. Εγώ λέω να μην τους βάλουμε στο tier list για να μην την κάρουμε το tier list. Απλά να πάμε στο vibrator κατευθείαν. Πάμε vibrator. Και τι να τους κάνω, να αποχωρήσουν από το thought process. Ας αποχωρήσουν. Ναι. Παιδιά, απολογούμαστε. Δεν έχετε μπει στο ραντάρ μας μέχρι τώρα. Οπότε, άμα θέλετε να μπείτε, αλλάξτε content. Ή απλά Οπότε, δεν ίσως είναι για έχουμε αλλάξτε το όνομα. content. Οκ. Αυτό άρα το κρατάμε στο κάνω τι κάνεις. Λοιπόν, Το κρατάμε, τον Dorito, το ξέρουμε. Δεν ξέρουμε ποιοι είναι εδώ πέρα τα παιδιά. Οπότε πάμε vibrator. Ναι.
Μήπως είναι ο Τζέμι Φραπ αυτό το κόκκινο, όχι. Δεν ξέρω, δεν έχει και όνομα, ρε φίλε. Δεν λέει τα Α, ονόματα. δεν έχει ονόματα. Δεν λέει, It's fine, πάμε, βιμπράτορα. Vibratoras νομίζω. Κάνω ό,τι κάνεις, αλλά νομίζω πρέπει να αλλάξει content για αυτούς επιτέλους. Πάμε, δεν άλλαξε content. Το Κοίταξε. κάνει καλά αυτό που κάνει, αλλά δεν ξέρω, νομίζω Το έχει κάνει κουράσει και τόσο αυτό λίγο. καλά που τον έχει κάνει, έχει πάει στο Λαζόπουλο, έχει πάει σε άλλες εκπομπές. Δηλαδή έχει επεκτείνει αυτό που κάνει. Οπότε τον αλλάξει content δεν ξέρω πώς θα το συμφέρει. Νομίζω ότι πρέπει να μείνει στο κάνει ό,τι κάνει αντικειμενικά. Ναι, να μείνει εκεί πέρα όντως. Ναι. Δεν με τρελαίνει, αλλά ναι, όντως το κάνει καλά. Ναι, οκ. Έχει καλά Για reactions μετά. με τους πάντες. Εδώ είναι. Τι λέει Temples, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Ωραία, Sorry, δεν next. γνωρίζω. Κονίλο. Α, Κονίλο, ναι. Άλλαξε content. Δεν βλέπω. Ο Κονίλο είναι αυτός που τώρα ξαφνικά τραγουδάει. Ναι, ναι. Άρα άλλαξε content, ρε φίλε. Άρα Ναι, να σου ναι, πω ναι. κάτι αντικειμενικό. Όχι. Αντικειμενικό Να ξαναλλάξει. Κονίλο. Ναι, content. δηλαδή ο Κονίλο άλλαξε content. Και δεν ξέρω. Το vibe του είναι λίγο off, νομίζω. Από αυτά που έχω δει. Να με Θα κριντζάρει. ήθελα να ξαναλλάξει content, η αλήθεια είναι. Οκ, νομίζω ότι πρέπει να αλλάξει content για να σώσει την καριέρα του. Μετά έχουμε έναν με Μετά έχουμε γυαλιά. Ντόρι, Α, Ντόρι. Τώρα. Δεν τον ξέρω τον Ντόρι. Τι που το έπαιζε με θυμάμαι. τον Gaffer Gamer. Πολύ παλιά, ναι. yes, Δεν πολύ. έβλεπα. Πολύ παλιά, κάνω ό,τι κάνεις, ίσως δεν ξέρω να με Εγώ θα τον έβαζα ψηλά. ψηλά επειδή τον ξέρω κανονικά και είναι πάρα πολύ καλό παιδί. Άρα που καλό είσαι και εσύ, δεν τον έβαζε. Μπορεί να μπει ένα καλό είσαι και εσύ. Ναι. Okay. Άρα, εσύ δεν θα έβαζε το κάνω τι κάνει, άρα εφόσον η βρυτός τον ξέρει, α το Το βάλει. βάλουμε. Ας πάλι. Το ακούμε. Ό,τι. Ναι, ό,τι. Έχουμε μετά. Ούτε εγώ δεν μπορώ να διακρίνω που είμαι στην 27 οθόνη μου και τα βλέπω σε Prime. Ωραία. UH λοιπόν. Καλά είμαστε. Εντάξει. Νομίζω είναι αυτόματη απάντηση. Ναι, νομίζω ότι η Εντάξει. απάντηση είναι αυτόματη εδώ. Delete your channel. Τελείω channel. Μετά έχω βάλει Senior Ellis, γιατί την έβλεπα παλιά και μου ήρθε σαν brainstorm. Βασικά να Ellis. μην πούμε τι μας ήρθε. Ναι, βέβαια, εντάξει, θυμήθηκα ότι βασικά κοίτα, η Senior Ellis έκανε κάτι βιντεάκια παλιά, ήταν λίγο έτσι, ξέρεις, αυτή η teenager που δεν ξέρω τι μου γίνεται, προσπαθώ να βρω τον εαυτό μου. Μετά καπάκια εξαφανίζεται, μετά καπάκια κάνει OnlyFans, το διαφημίζει και μετά καπάκια δεν ξέρω τι κάνει τώρα πλέον. Να. Δηλαδή, legit δεν ξέρω αν έχει βρει τον εαυτό της μέχρι τώρα, πρέπει να τον ψάχνει ακόμα έγκαιας. Sorry. Παλιά ήταν decent, αλλά ναι, δεν ξέρω, μετά λίγο άλλαξε. Το έκανε decent video, μπορώ να πω, ήταν decent. Αλλά ναι, δεν ξέρω. Μου θυμίζει τη Μαρίνα Νομίζω- Joyce. Τι ξέρεις τη Μαρίνα Joyce από τη βρετανική σκηνή. Όχι, όχι. Αλλά όχι, εντάξει, η Μαρίνα Joyce είναι πολύ πιο καμένη από αυτή. Ναι, δεν ξέρω βασικά. Άρα πού τη βάζουμε, να τη βάλουμε delete your channel. Εντάξει, είναι χίστο, είναι legacy. Μου I δίνει guess. μισό γιατί με παίρνει τηλέφωνο μία. Ναι, εννοείται. Μισό λεπτό. Είμαστε πίσω μετά από αυτό το δευτερόλεπτο που έγινε το swap για το scene. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε. Senior Ellis λοιπόν είχαμε μείνει. Ναι. Άλλαξε content για να βρει τι θες να κάνεις, νομίζω, σενιόρα μου. Και αυτή πρέπει να έχει αλλάξει. Ναι, οκ, I guess, δεν είναι κακό. Μετά έχουμε τον Μάνο προφανώς. Φίλε, Κολλάω εγώ ή είναι. Κολλάει η καμερά μου, Για κουνήσω. Ναι, κολλάει η κάμερά σου, ναι. Κολλάει η καμερά μου, μισό λεπτό. Μας το μάτιασαν το παιδί. Α, τώρα πρέπει να ήρθε. Ήρθε. Να. ναι. Εντάξει, ωραία. Όχι, δεν πάλι κολλάει η φωνή με τον Μάνος. Γιατί τι έκανες. Μάνος. Πας με Ξέρω, delay. ξέρω. Πας με ισπανική μετάφραση πας τώρα. Με αργεντίνικη Ναι, ναι, μετάφραση ναι. σειρά. Μα- Α, όντως. Αρέσει νόθ. Κάτσε, κλείνω και ξανανοίγω. Όχι, εντάξει, περίμενε. Μείνε. Ω, έφτιαξε. Έφτιαξε, ωραία. Έφτιαξε, εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, πάμε πάλι. Δεν Ωραία. μπορώ να παρατηρώ. Πάμε στο Μάνο, λοιπόν. Μάνος. Ξεκάθαρα top κι αυτός. Ισχύει. Ναι, δεν μπορώ εγώ να θα τον έβαζα και πιο πάνω αν υπήρχε άλλο tier list. Ότι πας έχει τόσο κάνει πολύ. το Είναι respect. Είναι respect. μεγαλύτερο hustle που υπάρχει, ξέρω εγώ. Έχει κάνει ναι, το να μην τρώει. Ναι, Είναι fucking hustle. Είναι fucking hustle το οποίο. φίλε, Οπότε, κάνει respect. 3 ώρες διάδρομο, τι μου λες. Κάνει Κάθε 3 ώρες μέρα διάδρομο. και διατροφή. Ναι, Respect. Έχει γίνει τόσο πολύ δυνατός. και διατροφή ρε φίλε. Και έχει κόψει και καπνίσματα και τέτοια. Μπράβο, Μάνος, μπράβο. Και εσύ το εξαιρετικό content που έκανε όλα τα χρόνια, ασχέτως το πώς ήταν. Η φυσική του κατάσταση. Ήταν εξαιρετικό το Φυσικά. content πάντα. Και legendary. Μετά έχουμε βάλει Red Dragon μέσα. Τώρα πάμε σε άλλους legends. Πάμε σε άλλους legend τώρα. Τώρα βλέπω εκεί είναι ένα τετράσκελο Ναι, δεν φωτιά. μπλέκεις εδώ τώρα. Red Dragon. Drag and delete your channel, χαλαρά. Και-
Αν άλλαζε content, πού θα μπορούσαμε να τον δούμε το Red Dragon? Στη φυλακή. Λοιπόν, μετά έχουμε τον Σολομονίδη. Ελπίζω να μην είναι. Best YouTuber ever, σίγουρα. Πρέπει κάτι να πω τώρα που ίσως το δει ο κόσμος αυτό. Σε λένε Σολομονίδη. Ελπίζω να μην είσαι πόντιος, φίλε. Ελπίζω να μην είσαι πόντιος, αλήθεια. Για πες. Κάνε ό,τι κάνεις. Actually θα το βάλω ό,τι κάνεις, γιατί αυτό που κάνει το κάνει τόσα χρόνια. Είναι relevant. Valid. Εδώ είναι ένα πρόσωπο που έχει συζητηθεί πάρα πολύ σε πολλές διαφορετικές σκηνές. Τώρα εδώ τι να πούμε. Ο κύριος Χαγιάτε. Τώρα τι. Πολύ ψηλά, πολύ. Εκεί καλά είναι. Πού είναι το καλά? Λίγο πιο κάτω, λίγο πιο κάτω. Στο Delete Your Channel. Εντάξει, κάνει τώρα fights στο TikTok, οκ. Αλλά τα διαγράφει όλα η πλατφόρμα. Τα channel του, οπότε. Είναι για Delete Your Channel το Beyond. Δηλαδή, αν μπορούσε. Εγώ τι πιστεύω, ότι αν ήταν έξυπνος θα ήταν η Ανίτα Πάνια. Επειδή δεν είναι έξυπνος, Delete Your Channel, bro. Είσαι irrelevant. Ναι, αυτό. Του ξέφυγε. Την Ανίτα δεν την αγγίζουν και πολύ λόγω φίλου, έτσι. Ναι, είναι πολλά. Δεν ξέρω αν παίζει το φίλο του τόσο πολύ ρόλο. Ή το ότι η φίλα έχει Νομίζεις δεν παίζει πάρα πολύ ρόλο? Μπορεί να παίζει, ρε φίλε. Δεν ξέρω αν υπήρχε γυναίκα που έβγαζε 1 εκατομμύριο ανθρώπους με προβλήματα και δεν ξέρω τι άλλο κάνανε. Δεν έβλεπα Χαγιάτε ποτέ. Είδα τα replays μετά, οπότε μπορούσα να πεις ότι είδα. Και δεν ξέρω αν παίζει πολύ ρόλο το φίλο. Μπορεί βέβαια. Δεν ξέρω, βιρτουόζο. Το ακούω, I guess. Αλλά η Ανίτα το κάνει από το 1990. Που η εκπομπή τότε ήταν έτσι η τηλεόραση. Ναι, εντάξει. Μετά δεν υπήρχε το Κάνσελ βασικά τότε. Δεν υπήρχε, ναι. Τώρα, ναι, I guess. Μετά έχουμε την Έλενα. Ακόμη ένα content που δεν μπορώ να αντέξω να βλέπω, ρε φίλε. Γιατί ούτε εγώ μπορώ με φρικάρει απίστευτα, ρε μπρο. Ρε, είδα λίγο τις προάλλες και κλαιγότανε στην κουζίνα με τη μάνα της. Αυτό είναι real. Όλοι κλαίγονται στην κουζίνα. Δουλεύει βέβαια. Αυτό που κάνει δουλεύει. Γι' αυτό εγώ το βάζω στο κάνει. Νομίζω ότι εδώ παίζει ρόλο το φίλο. Δηλαδή, αν ήταν άντρας δεν θα δούλευε. Απλά είναι αυτή όπως είναι έτσι και είναι το κλασικό αυτό. Οπότε. Delete your channel. Πάμε στο Βουλού. Ακραία φώτα αυτή το Βουλού. Καλά, είναι η καλύτερη φώτα του κόσμου. Δεν είναι best για μένα, αλλά είναι σίγουρα καλός και εσύ. Καλός και εσύ, ναι. Αντικειμενικά βλέπω κάτι. Εγώ δεν τον ήξερα τον Βουλού, τον έμαθα πολύ πρόσφατα. Και βλέπω κάποια. Γιατί ο τύπος πέρα από το ότι παίζει LOL πολύ καλά και έχει πολύ χιούμορ. Και αναφέρει και κάποια σοβαρά πραγματάκια στα βίντεο του. Ο κόσμος δεν τα εκτιμάει και έχει φρικάρει. Τον είχα πετύχει ένα live που φρίκαρε. Οπότε για μένα έχει πάρει respect το Βουλού, ρε φίλε. Δεν τον ξέρω πολύ, αλλά έχει πάρει respect. Είναι respectable. Μετά πάμε. Ντέπι. Weird. Σίγουρα δεν είναι η Τζαλέπη Ντέπι αυτήν πάντως. Νομίζω κάνει ό,τι κάνεις. Οκ, δεν βλέπω. Το κάνει καλά αυτό που κάνει. Εντάξει, δεν ξέρω αν τώρα είναι τόσο πολύ. Νομίζω το έχει ψηλό. Εγώ δεν έχω ιδέα. Δεν ξέρω κι εγώ το content. Τι context έχουμε. Το έχει γυρίσει λίγο στα φρουτάκια μετά. Αυτό δεν λίγο δεν μ' άρεσε τόσο πολύ, να πω την αλήθεια. Γι' αυτό αλλιώς την έβαλα και στο καλό εσύ και εσύ. Άρα μήπως είναι ανάμεσα στο Άλεξ δεν κάνω τι κάνει. Δεν ξέρουμε. Μετά έχουμε την Μιάουν η Θέρο Συνοδέ. Τώρα θα είμαι bias. Πρέπει να είμαι bias τώρα. Εσύ απαντάς όπως θέλεις. Εμείς έχουμε φέρει στο spot. Ό,τι θες φτιάχνεις. Καλώς είσαι και εσύ γιατί δεν συνεχίζει το. Έχει σταματήσει βασικά. Από το content. Ναι, δεν στριμάρει, οπότε δεν ξέρω, έχει σταματήσει γενικά, οπότε. Πάντως μετά έφερε έτσι ότι ήταν fan τα stream της, εγώ έμπαινα, ήταν fan legit, είχε fan. Πολλούς μήνες, νομίζω κάνα τρίμηνο, οπότε κάπου εκεί ήταν. Οκ, μια αν βλέπεις το βίντεο, συνέχιζε τα stream, συνέχιζε το content. Βλέπω καλά, βλέπω εκεί πέρα. Βλέπεις πάρα πολύ καλά. Μετά τον Garfield. Περίμενε. Ναι, περίμενε. Άκου λίγο τι έχω παίξει. Έχω παίξει Μιάουνιθ, γατούλι, τη γατούλα με το γατούλι. Αυτά. Είναι το τρίπτυχο της επιτυχίας. Συγγνώμη, Μιάουνιθ, συγγνώμη που σε έχω βάλει σε αυτό το τρίπτυχο της επιτυχίας. Έτυχε, πραγματικά έτυχε. Το έχεις Μιάουνιθ, ναι, μετά σκέφτηκα το γατούλι και μετά σκέφτηκα το γατούλι και τη γατούλα. Μετά εγώ σκέφτηκα τα Σκιωάννα. Ναι, ήταν της Βιρτουόζα και μετά απλά τέριαξαν όμορφα. Οπότε έχουμε το γατούλι πρώτα απ' όλα. Το ξέρεις το γατούλι προφανώς. Αν μας πω δεν το ξέρω. Δεν ξέρεις το γατούλι, ρε μαλάκα, το Διονύση από την Goal, το manager. Αυτός ο γατούλης είναι. Ναι, αυτός ο γατούλης είναι, όχι ο Garfield π.χ. που τρώει. Είναι ο κανονικός γατούλης. Είναι ο κανονικός γατούλης, ο δικός μας άνθρωπος. Κάνε ό,τι κάνεις.
Οκ. Κάνει πολλά. Κάνει ό,τι κάνει. Κάνει πολλά πράγματα, οπότε να συνεχίσει να κάνει ό,τι κάνει, όντως. Οκ. Λοιπόν, έχουμε μετά τους Ask Ioannina, φίλε. Οι πιο φρέσκοι εδώ πέρα από ό,τι παρατηρώ. Πού θα βάζουμε Ask Ioannina? Best YouTubers ever, λογικά. Όντως, ή τρολάρεις? Δεν τρολάρω καν, δεν ξέρω. Νομίζω ότι βγάζουν τόσα πολλά λεφτά που απλά μας καβλαντάνε πλέον. Μα λέγα να ξέρεις, έχω δώσει κι εγώ 0,99 για να δω όντως τι κόμμα είναι αυτό. Ορίστε αυτό ακριβώς, δηλαδή το δίνεις το 1€, δεν σε νοιάζει. Respect, to be honest. I guess Ένα ευρώ respect. από εδώ, ένα από εκεί, άλλος ένας που έχει την ίδια λογική με μένα αυτή τη στιγμή. Yes, respect. Εδώ είναι ένας άνθρωπος τον οποίο δεν τον ξέρω εγώ, η Virtuosa. Ο Backflows δεν είναι? Yes. Ναι. Νομίζω έχει σταματήσει ο Backflows, οπότε θα έλεγα άλλαξε το content για να ξαναξεκινήσει, ίσως, δεν ξέρω. Okay. Το ακούω. Μετά έχουμε τον Τζότζο. Βεζοσίνα. Παιχταράς μεγάλος, αρκετά τοξικός, θα τον βάλω στο... Κάνω ό,τι κάνεις, αλλά θα ήθελα να αλλάξει λίγο το πώς συμπεριφέρεται γενικά. On stream τουλάχιστον, γιατί τον βλέπουν πολλά παιδιά. Άρα συμπεριφορά, όχι content. Ναι, όχι, content wise είναι πάρα πολύ ωραίος. Άρα μήπως το κάνω ό,τι κάνεις δεν είναι σωστό? Άλλαξε content. Μ' αρέσει που παίζει LOL για αυτά. Οκ, έδωσε μια. Κάνω ό,τι κάνεις. Ναι. Κάνω ό,τι κάνεις, απλά. I guess. Ναι. Δεν ήθελα να βάλω ξένους, αλλά δεν μπορούσα να μην βάλω το Speed. Γιατί ο Speed για μένα είναι ο κορυφαίος, to be honest. Οπότε. Ναι, σε αυτά που έχει καταφέρει να κάνει. Ναι. Και πολύ καλό παιδί κιόλας. Πολύ καλό παιδί. Δεν τον ξέρω προσωπικά, οπότε δεν μπορώ να σου πω. Ό,τι έχω δει τουλάχιστον στο Ιντερνετ μέχρι στιγμής. Ναι, οκ. Δεν εμπιστεύομαι το Ιντερνετ. Αλλά. Speed λοιπόν. Ναι, εντάξει. Αλλά δεν είναι YouTuber τόσο πολύ όσο είναι streamer. Αλλά δεν έχουμε και εμείς YouTuber, δεν έχουμε και streamers, οπότε ναι, Έχουμε creators γενικά. True. Μετά έχουμε τον Χάκη. Έχουμε τον Χάκη. Ήρθε από το πουθενά, ξέρω εγώ, το κάνει ό,τι κάνεις. Και στο καλό σου θα τον έβαζα. Δεν βλέπω, δεν μ' αρέσει καθόλου, αλλά θα τον έβαζα στο καλό σου είσαι. Μόνο και μόνο επειδή Κάνει έχει κάτι φτάσει. σωστά. Έχει κάνει ένα μπαμ τώρα. Εγώ νομίζω ότι Αυτό πρέπει να το αλλάξει bump content το Χάκη, to be honest. Ναι, και εμένα δεν μ' αρέσει καθόλου, αλλά. Δεν είναι αρέσει θέμα στον μου κόσμο. αν μας αρέσει. Καλά, Καλά, αντικειμενικά και Ask Ioannina πρέπει να αλλάξει προφανώς. content. Ίσως, δεν ξέρω. Αντικειμενικά, ναι, αυτό θα πρέπει να το delete channel, αλλά κατάλαβα. Μισέτε. Ναι, αλλά μαθαίνουν τον κόσμο τι γίνεται άμα φοράς το ίδιο εσώρουχο ενώ έχεις περίοδο για 5 μέρες και δεν κάνεις μπάνιο. Ρε φίλε. Οπότε είναι important. Και ο Χάκη μπορεί να μάθει κάτι στον κόσμο. Δεν έχω δει ούτε τίποτα από το Χάκη, ρε φίλε, αλλά δεν ξέρω. Είναι αδιάφορο content νομίζω. Δηλαδή, εντάξει, απλά σχολιάζει. Ναι, για κάποιους ανθρώπους. Αλλά για Okay. κάποιους που έχει τον βλέπω, δεν μπορώ να καταλάβω. Καλώς εκεί. Θα βάλω κάνω τι κάνει. Δεν το δέχομαι να πάει στο καλό εσύ και εσύ. Οκ, δεχτώ. Μετά έχουμε. Δεν θυμάμαι πώς τη λένε. Venom Ίσως. Fox. Μπράβο, Α, η ναι. Venom Fox. Ναι. Η Venom Fox δεν ξέρω, συνεχίζει. Την Δεν έχει σταματήσει ξέρω κι αρκετά εγώ. νομίζω. Νομίζω που και που, αλλά TikTok γενικά κάτι βλέπω να βγαίνει. Οκ. Κάνε ό,τι κάνει, υποθέτω. Ή άλλαξε content, Άλλαξε δεν ξέρω. I guess. Αυτό το content δεν. Μετά έχουμε τον Αντίληψη. Ου. Εδώ το ήθελα πολύ να δω. Άλλαξε content. Δεν θα είμαι τόσο υπερβολικός για να πω delete your channel. Θα ήθελα. Αλλά ναι, πρέπει να αλλάξει content Ας νομίζω. είμαστε καλοί. Πρέπει να αλλάξει content επιγόντως νομίζω. Φίλε, γιατί να είμαστε καλοί, κάτσε. Ειλικρινείς να είμαστε. Ό,τι πιστεύω. Ναι, ειλικρινείς να είμαστε, ρε φίλε. Εντάξει, μπορεί να. Όλοι αυτοί που βλέπεις εδώ πέρα και αυτοί που έρχονται θέλουν λεφτά. Ο μπρο. Ναι, εντάξει, Ο μπρο ένας το σωστός. λέει όμως, ρε φίλε. Κάποιοι το Τουλάχιστον λένε. αυτό το. Κατάλαβες, δηλαδή το να κάνει delete το channel και να πάει να γίνει deliverance καταστρέφεται, κατάλαβες. Δηλαδή δεν είναι ότι έχει κάνει και τόσο Ναι. κακό στην ανθρωπότητα. Δηλαδή όλοι λεφτά. Ποιο να πρωτοπάρει σε αυτή τη λίστα και στους που έρχονται. Οπότε είναι εύκολο να πεις delete your channel, αλλά νομίζω ότι αν αλλάξει content, ρε φίλε, και το πάρει από την αρχή και βγάλει ένα apology video σαν τον Logan Paul και να βγει στην κάμερα και να κλαίει, θα το δεχόμουν και θα το απολάμβανα. Best YouTuber ever, άμα το κάνει αυτό. Ναι. Ναι, Best true. streamer ever, βασικά. Τώρα που λέμε για best streamers ever, έρχεται ο Συνοδός μετά. Φουφου. Άλλαξε content θα με βάλω. Θα σε βάλεις, άλλαξε content. Θα με βάλω, άλλαξε content. Hey, Γιατί τώρα αυτό θα κάνω, βασικά θα αλλάξω content. Οπότε όντως είμαι σε περίοδο που θα αλλάξω πράγματα. Αλλά θέλω να με βάλεις πάνω από τον Μπούγια τουλάχιστον. Ποιος είναι ο Μπούγιας? Ποιος είναι ο Ο Μπούγιας? πράσινος. είναι το πρώτος. πράσινο. Ωραία. Okay. Έτσι μάλιστα. Ωραία. Μετά Αλλά έρχεται... είναι επειδή θα τα αλλάξω, είναι αντικειμενικό δηλαδή. Okay. Μετά έρχεται το casting couple σου που είναι ο Gus the Greek. Έπρεπε να με βάλω μέσα για να με κάνεις rank. Όχι, best YouTubers. Δεν είμαι best YouTuber. Άρχισουν πάλι να φασώνονται, βαρέθηκα. Όχι, κοίτα, είσαι σε περίοδο που καστάρεις το Paragon, που το Paragon πλέον είναι της Hellenic Sports Federation.
το YouTube που κάνεις το ανεβάζεις πάρα πολύ, το ξανεβάζεις πάρα πολύ. Οπότε εγώ πιστεύω θα συνεχίσει να ανεβαίνει αυτό. Θα υπάρξει μια ανωδική τάση σε όλο το 25. Άρα κάνω τι κάνεις, I guess. Ωραία, άμα δεν θες και πιο πάνω, καλώς είσαι και εσύ. Καλώς είσαι και εσύ. Μπράβο, έλα, εντάξει. Να είμαστε Τίμιο, πολύ κοινωνικοί. τίμιο. Το δέχομαι. Αλλά το εννοώ ότι το πας καλά. Ευχαριστώ. Έλα. Και πάλι. Μπράβο. τέλος, πριν περάσουμε στους άλλους που δεν γνωρίζουμε, βάλαμε και τον Νέρο μέσα. Εννοείται, γιατί είπαμε για casters, είμαστε ναι. εγώ, εσύ, εδώ να συγκριθούμε. Και μετά είναι και ο Νέρο που κουβαλάει legit και Που έχει το είναι άπειρο ο respect. πατέρας του ελληνικού casting. Είναι ο πατέρας legit του ελληνικού casting. Μαζί με τον Rev στο Color, ο Νέρο στο play by play. Ομολογώ ότι είναι θεός. Θεός, όντως. Και το content του είναι καλό, to be honest. Εμένα μου αρέσει και το content που δεν κάνει τόσο ακραίο content. Δηλαδή, έχει πάρει εννοείται και το Twitch του είναι full clean που κάνει όλα αυτά που κάνει. Εγώ τον ήξερα από τα βιντεάκια στο YouTube, εγώ δεν τον ήξερα από το cast. Δεν έβλεπα. Τον ήξερα από τα βιντεάκια στο TikTok που ανέβαζε και έλεγε πράγματα για το League of Legends. Από εκεί τον είδα πρώτη φορά. Δεν είναι fact. Όπως κάνεις εσύ τα δικά σου τα βιντεάκια, έτσι έβλεπα και τον Nero. Μου τον είχε πει. Ναι, ή ας πούμε έλεγε ο Nero ότι αυτό το item τώρα δέχτηκε αυτό το buff ή αυτό το champion ξέρω κάνει αυτό. Και ήταν φάνα, ρε φίλε. Και μόνο θετικά μπορώ να πω για αυτόν. Εγώ δεν το ξέρω προσωπικά, δεν ξέρω αν θα τον συμπαθήσω ποτέ ή όχι, αλλά μέχρι στιγμής content wise μπορώ να πω ότι. Σ' αρέσει, ναι, μπορώ να πω ότι είναι καλός, ρε φίλε. Ωραία. Είναι και goat, βάλ τον από κάτω μου, αν θες. Όχι. Θα το βάλω έτσι. Το βάλω έτσι μέχρι να γίνει αυτό. Ωραία, δεχτώ. Δεχτώ. Ωραία, περίμενε να πει. Ωραία, τέλεια. Οπότε αυτούς ξέρουμε, I guess. Ωραία. Δεν βλέπω να ξέρω κάποιον άλλον. Ξέρω. Θα πω. Τώρα τι θα ένα καλό tier list. Delete your channel όμως εδώ, Red Dragon με αρχηγό και Έλενα, ρε φίλε. Και ο Σολομονίδης μόλις το κάνει ό,τι κάνει. Πώς γίνεται να get away with it every time this fucking guy? No, bro. Delete your channel. Να πω ένα fact το οποίο έτσι είναι αστείο. Άραζα στον Discord μια μέρα και. Νομίζω ξέρω τι θα πεις. Ναι, έτσι όπως άραζα απλά και έπαιζα LOL, δεν θυμάμαι τι να μου κάνει. Αέρο, δες μια Discord, δες μια κοινή. Και μπαίνω για να δω την κοινή και μου δείχνει το TikTok του, το revenue που είχε βγάλει τέλος πάντων σε μια μέρα από ένα live. Και βλέπω τετραψήφιο αριθμό. Με το 2 μπροστά. Εντάξει, τα παθά όλα εκεί, λέω. Μάλλον πρέπει να κάνω και κάτι καλύτερα και εγώ. Οπότε για αυτό το βάζω ψηλά το Solomon, μόνο για αυτό το λόγο. Γιατί μπορεί να το κάνει αυτό όντως. Και είναι ακραίο που μπορεί να το κάνει αυτό. Οκ. Δεν ξέρω. Ναι, το σέβομαι να μπορεί ο καθένας να βγάζει λεφτά όπως να είναι, ρε φίλε. I guess. Δεν το σέβομαι, ρε φίλε. Όχι. Δεν το σέβομαι, ρε φίλε. Βασικά να σου πω κάτι. Δεν το σέβομαι, αλλά δεν με νοιάζει κιόλας γιατί δεν φταίνε αυτοί που βγάζουν λεφτά. Ξέρεις γιατί πρέπει να σε νιάξει όμως, ρε φίλε. Πρέπει να σε νιάξει σαν μέλος της κοινωνίας. Αντικειμενικά μιλώντας. Ναι, εσύ στο σπιτάκι σου αράζεις, δεν θα επικοινωνήσεις μαζί του ποτέ. Αν μπορεί να σκάσει στο Discord call και να σε ψαγωγήσει. Εγώ τι μπορώ να κάνω όταν υπάρχουν 2.000 πρόβατα εκεί έξω που θα κάτσουν να μαλακιστούν. Να βγεις και να πεις την άποψή σου τώρα και να πεις ότι εγώ δεν συμφωνώ, ρε φίλε. Ναι, όπως εγώ λέω ότι στα αρχίδια μου ξέρω εγώ τι κάνει ο καθένας, έτσι θα πούνε στα αρχίδια μας και η άποψη αυτήν που βγήκε τώρα. Ναι, εννοείται αυτό. Δεν υπάρχει σωτηρία πάνω σε αυτό το θέμα. Ισχύει ότι δεν υπάρχει. Δεν ψάχνουμε τη σωτηρία εμείς εδώ. Υπάρχουν φορείς εκεί έξω που δεν τα κάνουν. Υπάρχουν απλά γενιές. Είμαστε σε μια μέτρια γενιά. Εγώ θα τον βάλω, άλλαξε content, ρε φίλε. Αν μπορέσει. Τι να κάνει όμως, να μου διαβάζει φιλοσοφία. Πάλι και αυτό δεν μπορεί να κάνει και κάτι άλλο, ρε φίλε. Αυτό είναι. Τι να πω, κάνω ό,τι κάνεις. It's fine. Αλλά ο Χάκη δίπλα εδώ δεν το δέχομαι. Ο Τζότζος δεν το δέχομαι. Κοίτα, θα βάλω τον Τζότζο. Ο Τζότζος πιο ψηλά βασικά. Κοίτα, θα βάλω. Νομίζω σε αυτό. Περίμενε. Λοιπόν, ας πάμε στο best YouTuber ever. Λοιπόν, θα αντικειμενικά θα έβαζα το Speed κορυφή. Μετά θα βάλω Legendary το 2J δεύτερο honorable mention. Τρίτους θα βάλω τους Unboxholics λόγω content ή το Mano. Εδώ αμφιταλαντεύομαι. Εγώ θα βάλω UH γιατί κάνουν κάτι πιο τακτικό, πιο επαγγελματικό. Έχουν και τις ταινίες και αυτά. Έχει κάνει και ο Μάνος. Οκ, ναι, το ακούμε για το UH. Πολύ ο Μάνος σου κάνει και γαμό τα content, αλλά θα βγάλει μία φορά το εξάμηνο, ας πούμε. Που είναι. Πού να το ξέρα. Δεν το δέχομαι αυτή να είναι εδώ. Δεν το δέχομαι. Μην αλλάξω content. Ναι, αλλά είναι το tier list του Αεροσυνοδούκα. Συγγνώμη, ευχαριστώ, Μπιρτόζο. Χίλια συγγνώμη. Πάρα λίγο να βγει ο φας.
Το άλλο Ναι. είσαι και εσύ. Εγώ είμαι ικανοποιημένο με αυτό το tier list. Ο Γουλού θέλω πιο ψηλά να μπει. Η Μιάων ήθελα να μπει και αυτή πιο ψηλά. Αυτού του δύο, εντάξει, ό,τι είναι. Ρε, είναι το αεροσυνοδού. Α, ναι, Αρσενό, δεν συμφωνεί με αυτό που λέω. Εντάξει, τώρα έχουμε πειράξει πολλά πράγματα, αλλά όχι μια χαρά, όχι μια Τι χαρά. πειράξαμε, ρε. Τα Το σέβομαι, πρώτο. τα σέβομαι. Δεν Νομίζω πειράξαμε. όντως είναι ένα. Πειράχτηκε λίγο το κεφάλι του Γκάς βασικά και μετά το tier list. Είναι πολύ 50-50 τα Ellis, μ' αρέσει έτσι πως το βλέπω. Εννοώ, ρε παιδί μου, ότι κάνει ό,τι κάνει. Ποιο θα ήταν ο πιο δυνατό κάνει ό,τι κάνει και ποιο θα ήταν ο πιο ό,τι να είναι κάτω. Αυτό εννοώ. Δηλαδή, Πιο rank- δυνατός. αριστερά είναι το rank 1 και δεξιά από όσο πάμε πέφτει. Ο πιο δυνατός κάνει ό,τι κάνει, νομίζω θα ήταν πρώτος ο Κοψιάλης, γιατί είναι σε πολλά τέτοια μαζί. Μετά ο Χάκη και μετά ο Τζότζος. Μετά ο Οκ. Χάκη. Ο Ο Χάκη Vibrator. Έχει χίλια δημιουργήσει άτομα. ένα χαμό ο Χάκη. Ο Vibrator είναι στο YouTube, ok, αλλά μόνο εκεί είναι. Ο Χάκη είναι και στο YouTube και στο Twitch πλέον. Okay. Δεν με πειράζει να βλέπω και το γατούλι δίπλα σε Σολομονίδας, αλήθεια. Οπότε... Αυτό είναι, ναι, ταιριάζουν κιόλας. Wow, αυτό το είπε ο Ρεσενοδός Wow. γατούλιο. Μετά πάμε στο άλλαξε content. Αυτό νομίζω είναι ό,τι πρέπει. Ναι. Yeah. Delete your channel. Έτσι λες. Αντικειμενικό. Delete your channel, ο αρχηγός πρέπει να πάει πρώτος. Αντικειμενικό. Εντάξει, Red Dragon πρώτος. Θα Ο έλεγα. Dragon. δεν ξέρω, ναι, Έλενα. τώρα και ποιο να βάλεις πρώτα. Έλενα, θα την σου είπα, εγώ άλλαξε content. Εγώ Έλενα άλλαξε καλά. content θα πω κι εγώ, ρε Το φίλε. δέχομαι. Γιατί το παλεύει γενικά. Τόσα χρόνια με το Twitch και τα όλα. Κοίτα εδώ, Ναι, έχουν ακριβώς. το ίδιο mugshot έχουν και οι Ναι, ίδιοι. είναι η ίδια Ναι, μάπα. ναι, δε. ναι. Είναι το ίδιο άτομο. Δεν το έχεις δει σε ίδιο σημείο μαζί. Okay. Νομίζω ότι το tier list σου είναι satisfying. Είναι νομίζω τέρμα αντικειμενικό και όμορφο. Ναι, δεν όπως το μπορώ να βλέπω. διαφωνήσω. Μπορώ να διαφωνήσω με το statement. Οκ. Αυτό λοιπόν ήταν το tier list, αγαπητέ μου αεροσυνοδέ. Ολοκληρώσαμε το segment. Ευχαριστούμε που μοιράστηκες μαζί μας τις απόψεις σου πάνω σε αυτά τα θέματα. Και επιστρέφουμε στο πάνελ της αγάπης που είμαστε εκεί Αχ, εδώ. ναι. Λοιπόν, αεροσυνοδέ, δεν στο τι γίνεται. Τώρα θα περάσουμε σε ένα καινούριο segment που το προσθέσαμε χάρη στην Virtuosa. Το segment αυτό είσαι ο πρώτος ο οποίος θα υποστεί το segment των rapid fire questions μας. Δεν ξέρω αν θέλουμε να βάλουμε άλλο όνομα. Εμένα μου αρέσει το Rapid Fire γιατί μου θυμίζει και το item προφανώς το LoL. Α, ναι, ισχύει Ω. αυτό. Οπότε, Ρωσινοδέ, θα σου κάνουμε κάποιες rapid fire questions και μετά θα πρέπει να μας απαντήσεις, I guess. Αλλά για δώσουμε μισό λεπτάκι. Έχεις πολύ λίγα δευτερόλεπτα να απαντήσεις στην κάθε ερώτηση. Τύπου 7 με 8 δευτερόλεπτα. Ωραία, μ' αρέσει. Ωραία. Λοιπόν, κάτσε να έχω και εγώ τις ερωτήσεις μπροστά μου, γιατί έχει γίνει προετοιμασία για σένα. Χάρη στην κυρία Virtuosa πάντα. Οκ. Courtesy of Virtuosa. Αναμένω όρθιος. Πρέπει να αναμένεις όρθιος γιατί θα σου πει. Λοιπόν, Virtuosa, ξεκίνησε παρακαλώ. Εγώ ή εσύ? Ξεκινάω εγώ λοιπόν, αεροσυνοδέ μου. Ή όχι, Virtuosa εσύ, Ωραία, νομίζω, πάμε. κυρίες προηγούνται. Ξεκινά εσύ, γιατί πρέπει να είμαστε έτσι λίγο γρήγορα. Οκ. Αλλά πώς θα μετράω. Ωραία, ας το προσπαθήσουμε. Λοιπόν, Θα βάζω τα χέρια μου. αεροσυνοδέ. Ωραία. Ποιο ήταν το πιο cringe μήνυμα EDM που έχεις λάβει ποτέ από φλερτ? Από κάποιον που φλερτ. ήθελε να σου την πέσει. Ναι, ρε παιδί μου. Το πιο cringe. Νομίζω γκέι μου Αλλά σε τις αυτό θα πτώσεις μου. αφήσω. Τι είπε, τι είπες, δεν άκουσα. Μου έχει στείλει ένας γκέι για τις πατούσες μου. Σου είχε στείλει. Τι σου είχε στείλει? Ένας γκέι για τις πατούσες μου. Α, οκ. Ωραία, το Βάλε. κρατάμε να το συζητήσουμε μετά. Λοιπόν, πόσα ζώα πήραμε εσύ στην Κιβωτό? 100. Λάθος, ήταν ο Νόε. Τι μαλάκα Γκάς, είσαι. γκάς. Αν έπρεπε να διαλέξεις ένα celebrity για ένα βράδυ, ποια celebrity θα διάλεγες? Henry Cavill. Οκ, αυτό πολύ γρήγορα. Λοιπόν, μια ηλεκτρική μηχανή κινείται βόρεια με 100 χιλιόμετρα την ώρα. Ο αέρας φυσά ανατολικά με 10 χιλιόμετρα. Προς ποια κατεύθυνση θα πάει ο καπνός? Δυτικά. Είναι ηλεκτρικό, δεν έχει καπνό. Γκάς, σειρά σου. Αν ήσουν χαρακτήρα σε 18 plus video game, ποιο θα ήταν το special move σου? Το τσεκούρι του πουλιού μου. Εγώ ήθελα τόσο πολύ κάποιος να πει ελικοπτεράκι, ρε φίλε. Έπεσε πολύ κοντά. Του έδωσε πολύ λίγα δευτερόλεπτα. Ο θανατηφόρος έλικας. Λοιπόν, θέλω να μου πεις ένα ρολόι που δείχνει 3 και 4 πόσες μοίρες σχηματίζουν οι δείκτες του. 90. 7,5. Πώς. Πόσο, τι είπε, 7,5?
What? Ναι. Δεν ισχύει αυτό. Πώς? Επόμενο. 7,5 είναι το επόμενο. Ποιο τραγούδι θα έβαζε να παίζει πριν από μια πικάντικη στιγμή? Pour some sugar on me. Damn, Henry Cavill. Henry Λοιπόν. Cavill. Πρωτεύουσα Ελβετίας. Ζηρίχη. Respect. Ποιο είναι το πιο... Βέρνη. Α, η Βέρνη είναι μαγικά, όντως. Όλα σου πάμε εκεί πέρα σαν εταιρεία και μπερδεύτηκα. Λοιπόν, πάμε. Ποιο είναι το πιο αθώο αντικείμενο που έχει εμπλακεί σε πικάντικη κατάσταση? Damn. Το πιο αθώο. Το αγκούρι, ρε φίλε. Wow, μαλάκα. Henry Το αγκούρι, ρε Cavill. φίλε. Λοιπόν, πόσοι μήνες έχουν 28 μέρες? Πάλι παγίδα. 2. Όλοι οι μήνες έχουν 28 μέρες. Ναι, ήμουν σίγουρος, ρε γάμο. Ήμουν σίγουρος. Ποιο είναι το πιο άχρηστο πράγμα που έχεις αγοράσει ποτέ online? Το πιο άχρηστο πράγμα. Είχα αγοράσει ένα μπασκετάκι για την τουαλέτα. Το οποίο ξέρεις, κάθεσαι και το βάζεις και παίζεις έτσι. Okay, fun. Αλλά είναι μια φορά. Απλά πετάς μια φορά την μπάλα και μετά δεν ξαναγίνει άμα το βάλεις. Δεν ξαναγυρνάει. No. Λοιπόν, αν τρέχεις σε αγώνα και περνάς στο δεύτερο, σε ποια θέση είσαι? Δεύτερος. Μπράβο! Μπράβο! Επιτέλους! 100 πόντους, να συνοδό! Κερδίζεις πόντους από τις δικές μου ερωτήσεις. by the Ωραία, way. τέλεια. Πάμε 100 πόντι. Αν το ερωτικό σου στυλ ήταν είδος μουσικής, ποιο θα ήταν? Jazz. Γιατί Με το κλαρίνο, αυτή δεν παίζει το κλαρίνο. κλαρίνο παίζει παιδί jazz. μου. Το ακούσατε πρώτοι εδώ. Σαξόφωνο! Το σαξόφωνο και λέω κλαρίνο, ναι. θα ήταν Μήπως είναι σεξόφωνο. σεξόφωνο? Ναι, μπράβο, ναι. Είναι αυτό πιθανό. ακριβώς. ναι. Πώς είναι η Ήπειρη? 5. 7. Ποιο είναι το πιο περίεργο πράγμα που κάνεις όταν είσαι μόνος στο σπίτι? Κυκλοφορώ γυμνός. Οκ. I mean, δεν είναι τόσο περίεργο. Ρε μαλάκα, δεν ζεις με τους γονείς σου. Είναι περίεργο! Ναι. Εκτός αν αυτό είναι Ακριβώς. μυστικό, εκτός αν αυτό είναι μυστικό και πρέπει να το κάνω edit out. Ακριβώς. Όχι, όχι. Oh δεν Α, my. είναι εντάξει, βέβαια. ωραία, οκ. Oh my god, Ναι, λοιπόν. perfect. Αν το φως ταξιδεύει πιο γρήγορα από τον ήχο, γιατί βλέπουμε πρώτα την αστραπή? Γιατί είναι αστραπία. What the fuck. Μαλάκα, δεν ξέρω αν πρέπει να το πάρω σωστό αυτό. Η απάντηση είναι ότι επειδή το φως όντως πηγαίνει πιο γρήγορα από τον ήχο, άρα προφανώς βλέπεις πρώτα την αστραπή. Ναι, όχι, θα το έλεγε. Δεν είναι σωστό. Fuck. Του δίνω 50, του δίνω 50. Ωραία, 50 μ' αρέσει. Ωραία. Αν Από τους είχες... 100 που παίρνει. Okay. Αν είχες ένα κουμπί undo για τη ζωή, ποια ντροπιαστική στιγμή θα διέγραφες πρώτη? Πρώτη που γεννήθηκα, ξέρω εγώ. I guess, bro, τι θέλεις, εσύ το κάνεις. Παίρνουμε το ότι γεννήθηκε. Το παίρνουμε. Που ξεκίνησα το LOL βασικά, που ξεκίνησα το LOL. Οκ. Fact. Ντροπιαστική στιγμή. Okay. Ήταν ντροπιαστικό. Μετά έχουν υπάρξει άπειρες γι' αυτό. Okay. Λοιπόν, πόσα χρόνια μεϊνάρει σύντρο αντίληψη? Πόσα. 9. Μεϊνάρει Λισάντρα. Damn. Ποιο είναι το πιο random πράγμα που έχεις ψάξει στο Google? Το πιο random πράγμα. Κάτσε να Ναι. πάω να ψάξω μισό λεπτό μέσα. Να δω το τελευταίο μου. Δεν προλαβαίνει. Καλά, εδώ δεν δίνω χρόνο. Ωραία, λοιπόν. What is Captain Shank's power? Τι είναι ο Okay. Captain Shanks? Είναι από το One Piece. One Piece. Δεν έχω δει καν οκ. το άνοιγμα. Απλώς οκ. έτυχε και έγραψα. Ναι, Οκ, απλά- άρα είναι όντως περίεργο. Okay. Τελευταία ερώτηση για μένα. Ποιο είναι το OTP του Almo Ghost? Ας. Σένα. Σένα. Δεν πειράζει, κοντέψες όμως αντικειμενικά. Θυμόμαι ABC, το η Netflix. γυναίκα, βέβαια Θα είναι του μαύρη δώσω- αυτή. Δεν πειράζει, θα του δώσω 40 επειδή είναι λίγο τρίκι. Το Ας έπαιζε, θυμάμαι ότι έπαιζε. Πάρε Θα του δώσω 40. Ωραία, τέλεια. Λοιπόν, αν έπρεπε να κάνεις παρουσίαση TED Talk πάνω σε κάτι εντελώς άχρηστο, ποιο θα ήταν το θέμα σου? Σε κάτι εντελώς άχρηστο. Ναι. Έχω. Ωραία, λοιπόν. Μισό, θέλω λίγο παραπάνω χρόνο γιατί έχω σκεφτεί διάφορα Εντάξει, πράγματα. έτσι, πάρε στην όσο άκρη. χρόνο θες γιατί οι ερωτήσεις οι δικές μου τελείωσαν. Ωραία, Έχω βάλει λοιπόν. μία. Σκεφτόμουν τις προάλλες έναν τρόπο
με τον οποίο οι ηλικιωμένοι θα μπορούν κάπως να έχουν delivery προσωπικό τους για την ελλαγή. Δηλαδή, ξέρω εγώ, να παίρνουν τηλέφωνο, να μπαίνουν στο app και να λέγανε, ξέρω εγώ, θέλω ένα να μου κουβαλήσει 15 σακούλες π.χ. Θα πήγαινε μαζί του στη φυλακή, θα τα διάλεγε αυτή και θα τα κουβάλαγε όλο αυτός. Okay. Και θα του πλήρωνε, ξέρω εγώ, στο τέλος 5 ευρώ ή ξέρω εγώ 10 Αυτό ευρώ η είναι ώρα. σαν e-food για αγριές. Wow. Κάπως έτσι, αλλά όχι delivery. Δηλαδή να πηγαίνουν αυτές στη λαϊκή και απλά να το κουβαλάει άλλος. Νομίζω Αυτό δεν έχεις ήταν καταλάβει. ορία. Νομίζω δεν έχεις καταλάβει την ερώτησή μου. Η ερώτησή μου δεν ήταν αν πήγαινες στο Shark Tank που πρέπει να παρουσιάσει την επιχείρηση στην ιδέα των εκατομμύριων. Ήταν αν έπρεπε να κάνεις παρουσίαση TED Talk να μας μιλήσεις για κάτι τελείως άχρηστο, ρε παιδί μου. Δηλαδή, δεν ξέρω. Καλό είναι και αυτό, δεν διαφωνώ, αλλά δεν ξέρω. Μα είναι άχρηστο. Υπάρχει το delivery, αυτό είναι το θέμα. Ναι, αλλά υπάρχει λαϊκή λόγο να το δεν κάνει έχει αυτό. delivery λαϊκή. Οπότε δεν είναι άχρηστο. Είναι καλή ιδέα αυτή. Ισχύει ότι είναι καλή ιδέα. Είναι καλή ιδέα αυτή, μπρο. Φίλε, είναι πολύ καλή ιδέα. Είναι και γαμό τις ιδέες αυτή. Χόλι. Μόλις σας έδωσα την ιδέα μου τώρα. Ναι, την έδωσες. Πνευματικά έχω δικαιώματα, τα μπλερών. Δεν μπορεί να έχει πνευματικά δικαιώματα. Όχι, ρε γάμο, το πάει ιδέα μου. Σε βάρετε το live για να το θυμηθώ ότι αυτή είναι δικιά μου ιδέα. Μα πάει κανένας το- Ναι, θα μπει, δεν θα βγει. Άρα ουσιαστικά Ωραία. θες σκλάβους που μεταφέρουν αντικείμενα για λευκούς ηλικιωμένους Να ανθρώπους ξέρεις και να αυτό. πάνε στο σπίτι τους. Αυτό Για σκέφτηκα να λευκούς σου πω. ηλικιωμένους ανθρώπους. Οκ. Αυτό σκέφτηκα να πω ότι είναι σαν να είσαι σκλάβος κυριολεκτικά. Οκ. Ωραία, συνεχίζουμε, Λοιπόν, guys. τελευταία ερώτηση λοιπόν για να μην φάμε και cancel από το πρώτο Ωραία. επεισόδιο μαζί με τη Virtuosa Co-host. Ποιο είναι το πιο άκυρο nickname που σου έχουν δώσει ποτέ και κόλλησε? Και δεν θέλω Ωραία. αεροσυνοδός και τέτοια. Δεν είναι. Ναι. Είναι μικρός αλυτάκος. Οκ, δεν ξέρω. Με λέγανε έτσι στο Facebook, επειδή ήμουν αλήτης και μου Oh my god. Ήσουν πόσα αλήτης. χρόνια. Ναι, και με λέγανε μικρό αλυτάκο. Τι ήσουν, όταν λες ήσουν αλήτης δηλαδή, Και καλά, ήμουν αλυτάκι, ρε παιδί μου, ξέρεις, Τι έκανα. έκλεβε ράτζια. τι έκανες like, δηλαδή? ναι, ισχύει, πετάγαμε Στα και στενά. νεράτια. όντως. Ναι, Ήσουν ισχύει. τέτοιος, Ένα ήσουν αυτό πλαίσιο. το παιδί. Ναι, και επειδή τα ξεκίναγα εγώ τις περισσότερες φορές, αλυτάκος, μικρός αλυτάκος. Μόνο ο αδερφός μου τα ξέρει αυτά. Εγώ δεν ξέρω. Ισχύει με τον αδερφό σου. Και με τον αδερφό μου και με τον Κασά. Με όλους. Τι Αν είναι κάνεις ρε? δυναμόν. Εμένα δεν με πειράζει βασικά, εντάξει. Να Έπαιρνε περνάμε καλά. ζωές. Καλά έκανε. Sorry κιόλας, παιδιά. Λοιπόν, τι γράφει εδώ, περνάει ανήλικο από μπροστά σου. Πάμε στο επόμενο segment. Όχι, πάμε λίγο στο επόμενο segment. Δεν ξέρω πώς μπερδεύτηκα. Νομίζω ότι έχουμε ολοκληρώσει με τις rapid fire ερωτήσεις, Virtuosa. Ναι, τώρα έχουμε τις LOL reference ερωτήσεις. Οκ, Δηλαδή, Ου, σου κάνουμε μια ερώτηση και θα μας πεις πώς θα αντιδρούσες. Αν θα πάταγες κάποιο ability, αν θα έλεγες κάποιο catchphrase από κάποιον LOL champion. Οκ. Ωραία. Ο Γκάς έκανε ένα spoil, είναι η αλήθεια. Α, Ήθελα απλά να σας Πες τον μπαγκάρω. Γκάς. Λοιπόν, Πες τον Γκάς μια θα σου πω την φορά. πρώτη ερώτηση. Συγγνώμη, χίλια συγγνώμη. ναι. Λοιπόν, όπως κατάλαβες η Virtuosa, δηλαδή θα σου κάνω την ερώτηση και θα μου απαντήσεις με League of Legends reference, ρε φίλε. Ωραία. Ναι. Λοιπόν. Είτε λες πατάω. Οτιδήποτε. Πατάω ασούλτη. Ναι, οκ. Κάπως, πώς θα αντιδράς. Ή λες rock solid, ας πούμε. Ναι, σε αυτή την ερώτηση θα σου πω τώρα, εγώ θα έλεγα rock solid, ρε φίλε. Πλάκα κάνω, τσάτ. Λοιπόν, να ρωτήσω δε. Εκεί που περπατάς, ρε Ναι. φίλε, περνάει ένα ανήλικο από μπροστά σου. Ναι. Τι κάνεις? Αυτό, απλά είναι ένα αλήθεια. Αυτό είναι. Ναι. Δεν είναι ερώτηση, ρε παιδί μου, είναι. Αυτό σου συμβαίνει. Τι κάνεις? Πες με ένα LOL reference γι' αυτό. Ωραία. Resonating Strike από το Ulti Lee Sin. Ούλτι λυσί, το δίνεις κλωτσιά. Το ανήλικο. Δηλαδή περνάει μπροστά σου. Εγώ περιμένω κάποιον να κάνει Jack's reference εδώ. Μπρο, γι' αυτό είναι και μόνο δυνατόν. εγώ ξέρω. Να είσαι, πας στην πλατεία, ρε φίλε. Και Μπορεί να με κλέψει, ρε φίλε. Μήπως είναι ο μικρός Αλυτάκος. Μπορεί να είναι τα παλιά. Οκ, το δεχόμαστε. Virtuosa. Αν περνάει ηλικιωμένος, κάτσε, περίμενε. Α, οκ. Αν περνά υπερήλικα, ξέρω εγώ. Ναι, με αλφα η τούλτη. Ούτε καν, μπρο. Είχα κάνει ζώνες για να μην μυρίσω, ρε φίλε. Ου. Αν περνάει υπερήλικας, Του δίνεις Φάνηκε. Guardian Angel. θα ανοίξω Γαμάτο. το Q του Synth. Ο Zillian πώς κάνει revive? Νομίζω είναι το Zillian είναι πολύ καλό εδώ. Να κάνεις όλη τη Zillian, ρε φίλε, γιατί πάνω που θα είναι να πεθάνει αυτό θα ζήσει εν τέλει.
Αυτό. Αλλά εσύ τι είπες αεροσυνοδές, Singed, τι? Singed Duel, τι? Q-Singed. Τι είναι, απλά θα συνεχίσεις να κλάνεις, θα πατάς και θα κλάνεις. Θα ανοίξω το Poison Trail και θα τρέχω μπροστά του. Για να πεθάνει πιο γρήγορα. Με θα υποθυμίσει. Okay. Άρα ο συνοδός κλωτσάει παιδάκια και δολοφονεί ηλικιωμένους στους κλάνει ηλικιωμένους. ενδιαφέρον αυτό. Αεροσυνοδέ, δεν το περίμενα ομολογώ. Φίλε, taste of their own poison, actually, όταν κλάνει. Δεν πας Αντίο, πουθενά. παιδιά. Λοιπόν, Αλλά ήταν. Βιρτόζα, το επόμενο παρακαλώ. Η μαμά σου λέει πως είσαι υιοθετημένος. Λοιπόν, θα σε κάνω. Περίμενε, θα κάνω εγώ τη. Α, εντάξει, οκ, το δεχόμαστε. Γκάς, όχι. Όχι, ήθελα να κάνω τη μαμά του για να κάνουμε το διάλογο και να μας πει την Α, απάντηση. κάτω, μπορεί. Έλα κάτω, έλα. Κάνε ότι μπαίνει στο δωμάτιο όμως. Ωραία, ωραία. Θα πω άλλη απάντηση. Ναι, ναι. Θέλω να παράσταση καλή. Βάλε και καμιά ρόμπα, ας πούμε. Παίζω λόλ εγώ, παίζω Δεν λόλ. μπορώ να βάλω ρόμπα. Παίζω λόλ, ναι, ναι. Λοιπόν, χτυπάω την πόρτα. Ναι, ποιος είναι? Αγόρι μου, πάλι παίζει με αυτά τα μπιχλιμπίδια. Το φαγητό είναι έτοιμο, θέλω να σου πω κάτι όμως. Πολύ σημαντικό, έχεις λίγο χρόνο για τη μάνα σου. Κολόπεδο. Θα τα πούμε. Θα πατήσω pause. Ωραία, πάτα pause. Πάω, δεν θα το λέει ποτέ η μάνα. Ναι, ωραία. Πας. Θέλω να σου πω κάτι πολύ σημαντικό και έχω Ναι. πολύ άγχος. Είσαι υιοθετημένος. Oh, it's shocking, the diagram. What the fuck? Δεν το Μόνο λέει, το εσύ λέει, μπορούσες. Μόνο Κάπως εσύ. αλλιώς το λέει. Αυτό πρέπει να το πεις άμα σου έρθει επιδειξίας, όχι η μάνα σου σπίτι σου υιοθετημένος. It's shorter than a diagram. Ναι. Οκ, το δεχόμαστε λοιπόν. Αυτό μου ήρθε Heimerdinger τώρα. Είναι, ναι. Πιθανόν. Πάμε Λοιπόν, στο. εσύ. Εγώ είμαι. Λοιπόν, πες ότι έρχεται τώρα η κοπέλα σου, η γυναίκα Ναι. σου. Ωραία. Και Ναι. σου λέει τώρα αυτή τη στιγμή. Τώρα ξέρουμε βέβαια με ποια κοπέλα είσαι το διάστημα. Όχι γενικά εννοώ. Και σου λέει, αγόρι μου, μωρό μου, είμαι έγκυος. Ξέρεις τα ability της Syndra. Ναι. Q και W για το μωρό. Can't argue with that, can I? Damn. Can't argue, to be honest. Oh my god. Λοιπόν, We accept, we take those, yeah. λοιπόν, η Φέδρα σου τρώει την πρώτη μεγάλη χορηγία και επιταγή με 3 χιλιάρικα. Κάτσε να τη φέρει η IRL. Φέδρα, ούτσου. Θα το κάνεις ποτέ αυτό, Φέδρα? Θα μου τρώγεις ποτέ επιταγή? Πολύ λευκό αλλά είναι το έστω σκυλί, το ρε κάνει. φίλε. Πολύ λευκό είναι, άρα αποκλείται να έκανε ηλίθια πράγματα. Άρα περνάει, ενώ. Άρα θα της έκανα... Ούλτι Λούλου. Τι θες μεγάλωνε. να τη μεγαλώσει, να γίνει νόκαπ. Ναι, γιατί έτσι θα μεγαλώνε και η επιταγή στο στόμα της, άρα θα ήταν ακόμα πιο μεγάλη επιταγή μετά. Αλλά και τι λέει ο μπρο, η επιταγή πάνω γράφει 3.000. Άμα την μεγαλώσει, θα γράφει 3.000 με Σιγαρόπαλο μεγαλύτερα γράμματα. άλλο. Κάτι κάπνισε πριν έρθει εδώ. Οκ. Θα σε 30.000. Transmodulate λοιπόν το σκυλί. Δεν έχω λόγια. Και. Ωραία. Και έμεινε Ναι, ένα τελευταίο, ναι. είμαστε έτσι. Μμμ. Λοιπόν, κοιμάσαι ρε φίλε. Ωραία. Ναι. Και είναι 7 το πρωί. Και στη διπλανή πολυκατοικία ξεκινάνε να χτίζουν και να βαράνε και να τριλάρουν και να συμβαίνει όλο αυτό το χάος ρε φίλε και ξυπνάς. Τι κάνεις Με μέσα? 2 ώρες ύπνο μου. Μου έχει συμβεί αυτό σε διακοπές μου στη Λούτσα και είχα κάνει ούλτι Όλαφ. Απλά βγήκα έξω με το βρακί και άρχισα και έτρεχα κατά πάνω τους. Και τα γκρέμισε όλα. Τα ότι χτίζανε το γιοφύρι τη Άρτα, κυρίε Παιδιά. και κύριοι. Πολύ 6 καλό. ώρα το πρωί, Χτίζανε δεν και κάνω πλάκα. γκρέμιζε ο Άιρο. Δεν κάνω καν πλάκα. Οι τυπάδες απλά βαράγαν με το κομπρεσέρ πάνω στον τοίχο μας. Δηλαδή ήταν μεσοτυχία και χτυπάγαν πάνω στον τοίχο μας. Όποτε. Ένιωθα το κεφάλι μου να κουνιέται ο εγκέφαλός μου μέσα. Ήταν στην ίδια πολυκατοικία με σένα. Όχι, ήταν μονοκατοικία, ήταν ακριβώς δίπλα και ήταν μεσοτυχία. Α, Οπότε ξέρεις, ακουγόταν Dolby Surround, δηλαδή δεν παλευόταν αυτό που γίνονται. Δεν το έχω ξαναζήσει αυτό το πράγμα. Το θυμάμαι ακόμα σαν σήμερα. είχε το IMAX πριν βγει το IMAX δηλαδή εσύ. Interesting.
Ο εγκέφαλος μου κουνήθηκε. Εκείνη τη μέρα δεν ξέρω τι είχα πάθει. Τα είχα πάθει όλα. Καλό το ulti Όλαφ εδώ, to be honest. Καλό reference. Έκανα cleanse, ρε παιδί μου, για να ξέρω. Εγώ γιατί σε όλα θα πάταγα με αλφα ulti, ρε. Δεν γίνεται να πατήσει όλα με αλφα ή το ulti. Περίμενε. Είναι η γυναίκα σου έγκυος και τη πατά ulti, ρε μάλλον. Η μαμά σου λέει είσαι υιοθετημένος, της πατάς με αλφα ulti. Ωραία. Η κοπέλα μου λέει ότι είναι έγκυος, δεν ξέρω πώς το κατάφερα, της πατάω με αλφα ulti στην κοιλιά ξέέγκυος μετά. Ξέγγιος μετά, τσάτ! Το σκυλίο μου τρώει επιταγή και χορηγιά με αλφα ulti, δεν υπάρχει τίποτα μετά. Βάλε. Περνάει ανήλικο μπροστά με αλφα ulti με το κεφάλι! Τι εννοείς? Αν ήμουν άντρας, at least. Τώρα κατάλαβα γιατί σε έφεραν co-host μαζί μου εδώ. Ναι. Λοιπόν, και προφανώς πολυκατοικία χτίζουν αυτό το πρωί και με 3 ώρες ύπνο. Με αλφα ulti ρε, στα γκρεμίσω όλα ρε. Ναι, αλλά μήπως πρέπει να περιμένεις να τη Full φτύσουν AP! λίγο. Full AP! Μήπως φτάνει και να μην πεθάνεις όταν πέσει πολυκατοικία πάνω σου. Full AP, ας πεθάνω, αρκεί να πεθάνουν κι αυτοί. Κοίτα λίγο που είναι η Θα φέδρα. βγουνε one shot. Ουι. Όλοι όσοι έχουμε φέρει καλεσμένους μέχρι τώρα έχουν από ένα ζώο να μας δείξουν. Ναι, ισχύει, ο ένας ο παπαγάλος. Ο Ghost όταν έρθει θα φέρει καθρέφτη να κοιταχτεί. Δεν το παίρνω πίσω. Συνεχίζουμε στη θεματική μου λοιπόν. Λοιπόν, πλέον αεροσυνοδέ, όπως είπε και η Βιρτόζα, περνάμε στην δική της θεματική. Και η προηγούμενη ήταν δική της, αλλά τη μοιραστήκαμε, είχε την καλοσύνη να με Ήταν συμπεριλάβει. η ιδέα δική μου, απλά Ναι. πούλησα τη θεματική στον Γκάς από εδώ. Ναι, ίσως ναι. Συνεργαστήκαμε, δεν την πούλησες. Όμως, Εντάξει. όλη αυτή η θεματική που θα ακούσεις τώρα, και θέλω να δώσεις πολύ προσοχή, είναι το Εγώ τελευταίο θα chapter. πω να κρατάς και notes. Να κρατάω notes. Ναι, μπορεί να χρειαστεί. Είναι το τελευταίο chapter που θα έχουμε στην εκπομπή μας. Μετά από εδώ ολοκληρώνουμε. Οπότε θέλουμε την προσοχή σου για το τελευταίο chapter, γιατί είναι σημαντικό και είναι κάτι που κάνουμε πρώτη φορά. Αναφέρω στη λόγο, Damn, that's a nice ass, bro. Οκ. Ah, fuck. Όλα φορά τα ακουστικά τα wireless. Α, ναι, fuck, δεν το είχα σκεφτεί. Ή το είχα σκεφτεί. Hey. Λοιπόν, Βιρτουόζ, θα σε αφήσω να παρουσιάσεις. Κάνε το όλο. Παρουσίασε τι κάνουμε τώρα, όλο δικό σου. Ωραία, λοιπόν, εγώ μία κρύα νύχτα του χειμώνα, Ναι. έψαχνα θεματική δική μου, να ταιριάζει λίγο με το χαρακτήρα μου και όλα αυτά. Ναι. Λοιπόν, βρήκα ότι η θεματική μου θέλω να είναι ένα μικρό storytelling που θα σου πω. 2 λεπτά να στο αφηγηθώ, θα κρατάς σημειώσεις ό,τι σου φαίνεται σε ένα χρήσιμο και είναι ένας φόνος και θα βρεις εσύ βασικά ποιος έκανε το φόνο. Ναι. Τώρα που το σκέφτομαι live, μπορώ και εγώ να σημειώνω να πω και εγώ μετά τον καλεσμένο. Ναι, ό,τι θέλετε θα κάνετε. Ωραία. Θα έχουμε debate ολόκληρο. Λοιπόν, Ωραία. η ιστορία μου λέγεται το τελευταίο Requiem. Και ξεκινάει ως. Ήταν λίγο πριν τις 10 τη νύχτα. Μια βροχερή νύχτα το λέει. Στη Βίλα Αστερίας. Η πρόβα για τη μεγάλη φιλανθρωπική συναυλία είχε μόλις τελειώσει και το αρχοντικό του μαέστρου Αλέξανδρου Θεμιστοκλέους έλαμπε από φως και μουσική. Ο ίδιος, λίγο κουρασμένος, είχε αποσυρθεί από τη βιβλιοθήκη του με ένα ποτήρι κρασί. Έξω στη βροχή δυνάμωνε, μέσα οι εντάσεις είχαν αρχίσει να βράζουν. Η αρετή ήταν η πρώτη που έφυγε από την αίθουσα πρόβας. Είχε υπάρξει για χρόνια η μούσα του Αλέξανδρου και παλιά αγαπημένη, τώρα απλώς ένα όνομα στο πρόγραμμα. Τον είδε νωρίτερα να χαμογελά ψεύτικα προς τη Βασιλική, την νέα επιμελήτρια του μουσείου, και να της λέει: «Το μέλλον ανήκει σε αυτούς που δεν φοβούνται να σπάσουν τις χορδές». Η αρετή είχε παγώσει, ήξερε πολύ καλά ότι αυτή η φράση ήταν δική της. Στην κουζίνα, ο Μιχάλης ξεφύλιζε τα οικονομικά έγγραφα. Η ανακαίνιση του μουσείου είχε ξεφύγει οικονομικά και ο Αλέξανδρος τον είχε κατηγορήσει ανοιχτά για δημιουργική λογιστική. Εκείνο το απόγευμα του είχε στείλει ένα mail με τίτλο «Μείωση επιχορήγηση 40%, παύλα προσωπική διακοπή». Προσωρινή, sorry. Ο Μιχάλης το είχε διαβάσει, σκίζει το χαρτί στα 2 και το αφήνει πάνω στο πιάνο ανάμεσα στο πρόγραμμα της συναυλίας. Η Βασιλική στο μεταξύ μιλούσε με ένταση στο τηλέφωνο στη βεράντα. Η βροχή έπεφτε στα πόδια της. «Αν ακυρωθεί η έκθεση, τελειώσαμε», ψιθύριζε. Κάποιος την είδε μετά να πετάει ένα τσιγάρο χωρίς φίλτρο μέσα στη βροχή και να καταλήγει σε μεταλλική βέργα στο γρασίδι. Στην αίθουσα μουσικής, ο νεαρός τηλιανός μαθητής και προστατευόμενος του Αλέξανδρου χτυπούσε τα πλήκτρα του πιάνου νευρικά. Το κομμάτι του, ένα Requiem για 2 φωνές, είχε απορριφθεί από το μαέστρο ως ανώριμο.
αλλά ήταν δικό του και ο Αλέξανδρος το είχε παρουσιάσει σε κενό χωρίς να το αναφέρει. «Θα ακούσει τον τελευταίο ήχο μου», είχε πει ο Στυλιανός πριν φύγει από το δωμάτιό του, λίγο πριν σβήσει το ρεύμα. Η Ελένη, η βοηθός του μαέστρου, ανέβηκε στο γραφείο με ένα δίσκο. Ήταν η μόνη που γνώριζε τον κωδικό του κρυφού μηχανισμού που ανοίγει τη βιβλιοθήκη. Τον είδε να γράφει κάτι στο κινητό του και να λέει: 10 λεπτά ακόμη, Ελένη. Μετά όλα τελειώνουν. Κατέβηκε να φέρει καφέ η Ελένη στο μεταξύ. Το σπίτι σκοτεινιάζει. Όταν τα φώτα επανήλθαν, ο Νίκος, ο παλιός φίλος και χορηγός, στάθηκε μπροστά στο τζάκι με το αγαπημένο του πουρο. «Χωρίς εμένα τίποτα από όλα αυτά δεν θα υπήρχε», έλεγε στους υπόλοιπους. Αλλά τα μάτια του έψαχναν τη βιβλιοθήκη. Ήξερε ότι εκεί υπήρχε η Νέα Διαθήκη και εκείνος δεν είχε θέση μέσα της. Στις 10 και 10 το βράδυ η Ελένη γύρισε με τον καφέ. Η πόρτα της βιβλιοθήκης ήταν μισάνοιχτη. Ο Αλέξανδρος καθόταν στο πάτωμα με το κεφάλι στραμμένο προς τον μετρονόμο που ακόμη ταλαντευόταν. Στο χέρι του κρατούσε ένα χαρτί, στον τελευταίο ήχο. Κανείς δεν είχε δει τίποτα. Η βιβλιοθήκη ήταν στεγνή, αλλά στο χαλί υπήρχαν σταγόνες βροχής. Στο μετρονόμο υπήρχε μία μικρή γρατζουνιά σαν από μεταλλικό αντικείμενο και στο τασάκι ίχνη όπως ταύτα ενός τσιγάρου χωρίς φίλτρο. Αυτό. Ναι. Και ψάχνουμε τον δολοφόνο μας. Α, τον βρήκα. Οκ. Η αρετή. Οκ. Πριν πεις Βιρτουόζο, θα κάνουμε ένα debate με το Ρεσνοδό. Ναι, θέλω να μου πείτε τους λόγους και όλα αυτά. Γιατί εσύ πιστεύεις ότι το έκανε η αρετή? Γιατί η Βασιλική κάπλιζε τσιγάρο χωρίς φίλτρο, αλλά το πέταξε και προφανώς κάποια το βρήκε η αρετή για να την κάνει frame. Οκ. Λοιπόν, κοίτα, σύμφωνα με αυτό που λέει ο Ρεσνοδός, η αρετή... Ωραία υπόθεση. Είναι πολύ καλή η υπόθεσή του. Η αρετή όντως ζήλευε. Τη ζήλευε τη Βασιλική από ό,τι αντιλαμβάνομαι στην ιστορία. Αλλά δεν είδαμε κανείς δεν είδε τίποτα, ξέρω εγώ, και δεν είδαμε αν βγήκε στη βροχή καθόλου σύμφωνα με την ιστορία. Ο μόνος που ήταν στη βροχή ήταν η Βασιλική, που ήταν τα πόδια της βρεχόντουσαν, ξέρω εγώ, έριξε και το τσιγάρο κάτω. Δεν είχε κάποιον ουσιαστικό λόγο να τον σκοτώσει αυτόν, ρε φίλε. Εικάζω εγώ τώρα. Σύμφωνα με αυτά που μάθαμε. Αλλά αυτό που βγάζει νόημα, και δεν ξέρω αν πρέπει να πάρω την εύκολη λύση, γιατί μου άρεσε αυτό που είπε σε Ρωσινοτέ, ότι ήθελε να την κάνει frame, αλλά δεν νομίζω, ρε φίλε, να ήθελε να σκοτώσει τον παλιό της αγαπημένο. Δηλαδή δεν βγάζει νόημα, γιατί απλά τις χαμογέλες, δεν είναι το φτιάξαν και τέτοιο. Οπότε δεν νομίζω ότι θα τον σκότωνε απευθείας. Εικάζω εγώ τώρα. Οπότε μένω νούμερο ένα suspect μου είναι η Βασιλική, ρε φίλε. Μετά με τους υπόλοιπους, η Ελένη έφυγε, οπότε ξέραμε ότι ήταν για να κάνει καφέ. Μετά Ήταν για να κάνει καφέ. Σύμφωνα με την ιστορία, η Ελένη κατέβηκε να κάνει καφέ και ήξερε τον κωδικό. Εδώ τώρα μπορεί να έχουμε να κάνουμε με ένα κλασικό θάνατο. Υπάρχει και το τέτοιο, να έχουμε να κάνουμε ένα κλασικό θάνατο που όλοι είναι μπλεγμένοι μέσα στο θάνατο αυτόν. Όλοι να έχουν συνεργαστεί μεταξύ για να σκοτώσουν αυτόν. Δηλαδή, ο ένας οικονομικά μάλωσε μαζί του. Η άλλη λέει ότι θα τελειώσουμε. Είναι ένας ο δολοφόνος. Είναι ένας ο δολοφόνος, έτσι. Άρα το αποκλείουμε αυτό το σενάριο. Οπότε, ο μόνος που ήξερε τον κωδικό ήταν η Ελένη και προφανώς και ο Άλεξ, φίλε, που ήταν στη βιβλιοθήκη έγκαιας. Τον άνοιξε την πόρτα ο Άλεξ, κρατούσε ένα χαρτί που έλεγε κάτι για κάτι νότες, ρε φίλε, αυτός. Τι είπε, δεν θυμάμαι, δεν σημείωσα τι έγραφε το χαρτί, ρε φίλε. Τασάκι ίχνη, τσιγάρο, πόρτα, βιβλιοθήκη χαρτί, αλλά βροχή και σταγόνες. Ρε φίλε, εγώ θα πω τη Βασιλική, ρε φίλε, και απλά κάνουμε brain damage. Ωραία, Βασιλική και αρετή έχουμε, άρα. Ναι. Ωραία, είμαι στην ευχάριστη θέση να σας ανακοινώσω ότι είστε και οι δύο λάθος. Το περίμενα. Σιγά μην το έκανα τόσο εύκολο. Ναι. Λοιπόν, ο δολοφόνος μας, λοιπόν, είναι ο Στυλιανός. Προστατευόμενος του Άλεξ. Και έκανε γιατί είναι ο Στυλιανός? Δύο πράγματα. Η Βασιλική και η αρετή δεν παρατηρήσαμε να έχουν κάποιο πολύ σοβαρό λόγο για να κάνουν ένα ολόκληρο έγκλημα. Να. Πόσο μάλλον σε έναν άνθρωπο, τον οποίο μία ήταν αγαπημένη του και μούσα και όλα αυτά. Ο Στυλιανός απ' την άλλη βλέπουμε ότι ο χαρακτήρας του είναι πάρα πολύ νευρικός από την αρχή. Κοπανάει πλήκτρα, παραμιλάει στον εαυτό του.
Αναφέρει ότι βγαίνει έξω μετά από την αίθουσα μουσικής κρατώντας το χαρτί που βρέθηκε στο χέρι του Αλέξανδρου. Και μάλιστα είχε και ένα καλό κίνητρο, θα έλεγε κανείς ένα καλλιτεχνικό κίνητρο, θα μπορούσαμε να πούμε ότι ήταν ένα έγκλημα πάθους. Γιατί? Γιατί είχε φτιάξει το Requiem για 2 φωνές και είχε απορριφθεί από τον Αλέξανδρο και το είχε σχολιάσει και όλος έλεγε ότι ήταν ονόρμου. Μας το λέει αυτό στην ιστορία. Ναι. Είχε απορριφθεί από τον μαέστρο ως ανώριμο. Αλλά ήταν δικό του. Και ο Αλέξανδρος το είχε παρουσιάσει στο κοινό χωρίς να το αναφέρει ότι είναι του Στυλιανού. Το χάσαμε αυτό το κομμάτι. Α, ναι. Και λέει, είχε πει ο Στυλιανός πριν φύγει για το δωμάτιό του λίγο πριν σβήσει το ρεύμα. Μάλιστα. Οπότε αυτός είναι και ο δολοφόνος μας. Στην αρχή αναφέρω για μια βέργα που είχε πέσει πάνω το τσιγάρο χωρίς φίλτρο. Ναι. Της φίλης μας της Βασιλικής. Ναι. Apparently βρήκε τη βέργα ο Στυλιανός, έκανε break-in στη βιβλιοθήκη και σκότωσε μέσα στα μαύρα τα μεσάνυχτα τον Αλέξανδρο. Ο Αλέξανδρος γιατί είπε ότι σε 10 λεπτά τελειώνουν όλα? Αυτό είναι δικό του πράγμα. Μπορεί να το είχε μυριστεί, λέγε. μπορεί... Ναι, μιλάμε τώρα για μουσικούς μεγάλους και πλούσιους προφανώς. Μου άρεσε, μπρο. Ναι, μου άρεσε. Ήξερα ότι έπρεπε να το σκεφτώ λίγο παραπάνω, ρε φίλε. Στη Λενότον δεν τον είχα σαν prime suspect. Έπρεπε να το σκεφτώ ακόμη περισσότερο. Αλλά δεν άκουσα ούτε εγώ ούτε εσύ. Δεν σημειώσαμε ότι τον είπε ανώριμο. Δηλαδή δεν το είχα σαν κίνητρο. Εγώ έχω γράψει Στυλιανός προστατευόμενος. Μετά τα έσβησε όλα. Μετά το Στυλιανό μου είπε ότι έσβησε το ρεύμα. Μετά μας είπε την ιστορία με την Ελένη και μας έκανε throw off. Βασιλική αρετή. Μιχάλης. Ο Μιχάλης θα μπορούσε, αλλά να. Εγώ άκου τη σημείωση. Ναι, γενικά οι οικονομικοί σύμβολοι και αυτά θα μπορούσαν, αλλά δεν. Άκου τι σημείωσα εγώ και μετά θέλω να μου πει τι σημείωσε εσύ μετά. Εγώ έγραψα. 10. Βίλα Αστερίας πρόβα τέλος. Άλεξ Θέμη κουρασμένος ήπιε κρασί. Αρετή έφυγε πρώτη. Μούσα Άλεξ και πρώην. Τώρα όνομα απλό. Βασιλική νέο αμόρε. Αρετή ζηλεύει. Μιχάλης ξεφυλίζει οικονομικά, έγραφε και τον κατηγορείο Άλεξ. Μάλωσαν για οικονομικά. Βασιλική πόδια. Τσιγάρο χωρίς φίλτρο. Ναι, γιατί έπεσε η βροχή στα πόδια της, ρε. Ναι, γιατί είπε ότι. Δεν φοράει μπότες, σταμάτα με τις πατήσεις. Δεν φοράει μπότες. Είναι εξυπόλυτη. Ξυπόλυτη είναι. Oh my god, δεν είχα φανταστεί ότι θα είναι εξυπόλυτη. Αφού το λέει ότι είναι εξυπόλυτη. Δεν το είχα στο μυαλό μου να είναι εξυπόλυτη, αλλά οκ. Το είπες ή εγώ το φαντάστηκα ότι είναι εξυπόλυτη? Γιατί έχω πρόβλημα εκεί. Το φαντάστηκες. Πέφτει η βροχή στα πόδια της. Damn, bro. Άρα έχω πρόβλημα. Ωραία. Λίγο να λοιπόν, μετά έχω γράψει Στυλιανός προστατευόμενος του Άλεξ και αυτό είναι το μόνο που έχω γράψει στο Στυλιανό. Μετά έχω γράψει έσβησε το ρεύμα. Ελένη ανέβηκε, ήξερε κωδικό η μόνη 10 λεπτά μετά όλα τελείωσαν. Μετά κατέβηκε να φέρει καφέ. Μετά Νίκος ήταν στο τζάκι και έχει μένους και ζήλια. Έψαχνε τη βιβλιοθήκη και τη διαθήκη. 10 και 10, πόρτα βιβλιοθήκη, χαρτί, αλλά. Έχω γράψει 2 φορές χαρτί. Αλλά βροχή και σταγόνες. Τα σάκι ήχνε από τσιγάρο χωρίς φίλτρο. Ήταν για το throw off. Καλό το ότι σκέφτηκες το frame. Σκέφτηκες παραπάνω από μένα. Εγώ δεν το σκέφτηκα το frame. Εγώ σκέφτηκα το frame με τη μία, ναι, γιατί λέω θα είναι κάτι. Δεν θα είναι βασιλική, αλλά θα είναι σίγουρα κάτι παρόμοιο. Θέλω κι άλλο, μαλάκα τώρα. Μου άρεσε πάρα πολύ. Τι γίνεται, περιμένω. Επόμενο επεισόδιο. Το άλλο. Στο επόμενο επεισόδιο με τον επόμενο. Ποιος είναι ο επόμενος καλεσμένος? Δεν ξέρω. Περίμενε, πρέπει να θυμηθώ ποιος είναι ο επόμενος καλεσμένος τώρα. Γιατί έχουν γίνει κάποιες αλλαγές. Κάτι για Exiled είχα ακούσει. Πιθανόν να είναι ο Exiled μετά. Exiled και Ghost είναι μετά οι επόμενοι. Δεν ξέρω αυτά αν πρέπει να τα πω ή αν θα. Αλλά τέλος πάντων, εντάξει. Καλά, δεν μπορώ να ψάξω τώρα να βρω το chat. Voice edit. Καλά, ναι. Voice edit, ναι. Αυτά λοιπόν. Που μου άρεσε πάρα πολύ αυτό Virtuoso, να σου πω αλήθεια. Πάρα πολύ ωραίο. Είναι καμό. Και τώρα, βέβαια, πρέπει να το πούμε στην αρχή, να το πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Για όσους βλέπετε ακόμη και πήρατε την απάντηση. Ελπίζουμε να το σημειώσατε κι εσείς και να έπρεπε να το πούμε από την αρχή αυτό, κατάλαβες. Δηλαδή να τους πεις ότι κι εσείς τώρα, ξέρω εγώ, σημειώσατε. Να βρείτε κι εσείς τον δολοφόνο. Ναι. Αλλά αυτοί όλοι όσοι παρακολουθούν εδώ θα είναι όλοι turbo και απλά θα κοιτάνε έτσι το βίντεο. Και θα λένε ναι, θα μας πούν αυτοί ποιος είναι. Οκ. Αυτό. Άρα, Ρωσινοδέ, είμαστε τραγικοί detective. Πολύ κακή βασικά, ναι, όντως. Ναι, χάσαμε τη λεπτομέρεια, ρε φίλε. Σημείωσα τα παρατάγω βασικά ήδη. Εγώ νομίζω ότι θα δω, γιατί εγώ θα το κάνω ξανά, θα παρατηρήσω το μοτίβο. Δηλαδή στην αρχή σου πετάει κάτι ηλίθιες πληροφορίες, μετά σου πετάει 2 γραμμές για το δολοφόνο. Δεν θα είναι πάντα έτσι. Πρέπει να έχει πολλές πληροφορίες για να μεταγράψεις όλα και μετά ξέρεις. Ναι, βασιλική πόδια, ρε φίλε. Βασιλική πόδια, μάλιστα. Πόδια, τι πόδια.
Εγώ σκέφτηκα ότι μετά Είναι περπατούσε επαφή σε ξυπόλυτη. κινητό είναι αυτό. μάλλον. Καλά, εντάξει, μπρο. Μετά σκεφτόμουν ότι περπατούσε ξυπόλυτη και γέμισε σταγόνες με νερό μέσα το δωμάτιο που πέθανε ο Άλεξ, ρε φίλε. Και πήγε να τον παίξει με το podcast. Τσατ, κάπου εδώ. Λοιπόν. Τελειώνει εδώ. Κάπου εδώ θέλω να πω στον φίλο τον Άιρο ένα ευχαριστώ που ήταν ο πρώτος μαζί με την Όλη, Νόλου 14, ο πρώτος streamer που είχα δει Όλοι. και από εσένα ξεκίνησα LOL. Damn. Βασικά, Συγγνώμη όχι γι' αυτό. thank you, άντε Συγγνώμη γι' αυτό. έχω προβλήματα. Αυτό έπρεπε να το πεις από την αρχή, όχι τώρα. It's fine, μωρέ, εσύ Ναι, είχε πιάσει ναι, το ναι. πράγμα Βάλ' το στο στην edit, αρχή ρε, εσύ. και δεν ήθελα να σε διακόψω. Α. Εντάξει, όντως η Νόλη και ξεκίνησε πάλι stream μετά πάρα πολλά χρόνια. Την είδα για λίγο, δεν ξέρω, ξανά σταμάτησε. Ξεκίνησε τώρα. Την είχα δει πριν κάνα τρίμηνο. Το λέω ρε φίλε, τι κάνει η Νόλη εδώ πέρα μετά από 5 χρόνια, κοντά 6 κάπου εκεί. Απίστευτο, απίστευτο. Δεν την Έχει ξέρω. παιδί τι κιόλα είναι. νομίζω. Αλήθεια. Ναι, αφού είναι με το Pixel Drops. Ακραίο. Δεν ξέρω αν ακόμα. Αλλά είχαν παιδί μαζί. Εγώ πάντως Αρσενοδέ από τότε που σε γνώρισα θα να σου ευχαριστήσω γιατί ξεκίνησα να τραβάω μαλακία 2 φορές τη μέρα αντί για μία. Χριστό τη μάνα του. Όχι, χίλια συγγνώμη Βίρτο. Ωραία κλείνει το επεισόδιο. Δεν πλήρωνε αρκετά γι' αυτό. Ναι, εντάξει, ναι, βάλε. Δεν πληρώνω σε Βιρτουόζα. Τελεία. Οπότε. Αυτά λοιπόν, Αρσενοδέ, αυτό ήταν το Roastcast. Όπως κατάλαβες, δεν υπέστης και Δεν πολύ σιρώταραμε roast. καθόλου, ναι. Βλέπεις τη Βιρτουόζα ποιο είναι το πρόβλημά μου, ρε φίλε. Πώς θα τον Θες κράξεις. να κάτσω εγώ 5 λεπτά να ροστάρω τώρα, τι θες. Ρε μπρο, δεν γίνεται. Α πούμε όταν θα έρθει ο Exiled. Ναι, σου είπα, είναι και ανάλογο το άτομο. Αυτόν εδώ, κοίτα πόσο γλυκούλη είναι, ρε μαλάκι. Είναι υπέροχο, ρε φίλε. Πώ θα τον κάνω roast. Δεν γίνεται. Ο Αρεσινοδός κάνει ουγού. Όχι, δεν κάνω αλλά. Αχ, αν οκ. έκανα σε roast, ρε μαλάκι, δεν είναι η τελευταία μου ελπίδα. Ναι, δεν κάνω. Και εγώ δεν κάνω γιατί. Το ήθελα λίγο να δώσω το. Το ότι δεν κάνουμε Αυτό. ουγού, το ότι δεν κάνουμε ουγού σημαίνει ότι δεν έχουμε καλό masculinity. Σημαίνει ότι λες. είμαστε άντρες! Είμαστε άντρες όντως. Ναι, βάλει, Full. ναι, το πιστεύω, ναι, όχι, ισχύει. Ναι, ισχύει. Full. Το ήξερα και πριν το ρωτήσω τώρα αυτό. Αυτά λοιπόν. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, αγαπητέ Αρσενοδέ μου. Τα link όλου του Αρσενοδού και τη Virtuosa θα τα βρείτε εννοείται κάτω στο description. Αυτά από εμάς. Πέρασε όμορφα, ελπίζουμε να πέρασε ωραία τουλάχιστον αυτή τη. Πολύ ωραίο, την ναι. ώρα. Εγώ περιμένω και το επόμενο επεισόδιο. Έχω δει και τα 3 μέχρι στιγμής. Ω, Θα δω και οκ. αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Nice. Δεν πρέπει να το δεις αυτό, γιατί να δεις ποιος είναι ο δολοφόνος. Δεν ξέρω. Ακόμα δεν έχω καταλάβει για ποιο λόγο ήταν ο Στυλιανός, αλλά ναι. Οκ. Ναι, δεν ξέρω. Μήπως θα μας επαναλάβει την ιστορία πριν κλείσουμε. Θέλεις να σου επαναλάβω την πρόταση του, την παράγραφο του Στυλιανού. Για πες Ναι. λίγο του Στυλιανού, τι είπες για το Στυλιανό μόνο θέλω εγώ. Τίποτα Ναι. άλλο. Λοιπόν. Στην αίθουσα μουσικής, ο νεαρός Στυλιανός, μαθητής και προστατευόμενος του Αλέξανδρου, που σημαίνει ότι είναι και πάρα πολύ κοντά μεταξύ τους, χτυπούσε τα πλήκτρα του πιάνου νευρικά. Το κομμάτι του, ένα ρεκβιεμ για 2 φωνές, είχε απορριφθεί από το μαέστρο ως ανώριμο. Αλλά ήταν δικό του και ο Αλέξανδρος το είχε παρουσιάσει στο κοινό χωρίς να τον αναφέρει. δεν το. Θα ακούσεις τον τελευταίο ήχο μου, είχε πει ο Στυλιανός πριν φύγει από το δωμάτιό του πριν σβήσει το ρεύμα. Ωρε μαλάκα, είναι εκεί, είναι φανερό μπροστά, ρε μαλάκα. Επίσης βρέθηκε, είπαμε, στο χέρι του Αλέξανδρου ένα σημείωμα Πώς την που πάτησε έτσι. έγραφε ο τελευταίος ήχος. Έλα Θα ρε μπορούσε, Γκάς. μαλάκα. Θα μπορούσε, Γκάς. Έναν άνθρωπο. Fuck ρε Θα μπορούσε, πούστη. Γκάς. Έχετε μπροστά σε ένα πολύ νευρικό άνθρωπο που κοπανάει πλήκτρα, είναι ασταθής, είναι καλλιτέχνης, είναι μουσικός, που η μουσική γενικά, άμα είναι ερωτευμένοι με αυτό που κάνουν, παθιασμένοι, τρελαίνονται. Όλοι οι μπορούσε παθιασμένοι όντως, άνθρωποι τρελαίνονται. Αλλά δεν είναι αυτό που θα Η σκεφτόμουν. μουσική, εγώ. φίλε, είναι πιο Δεν άστορα ξέρω, μπάνα. μπορεί. Αλλά μας το δείχνει μπροστά μας. Γιατί εγώ δεν Ναι, άκουσα ναι. πρώτον ότι απορρίφθηκε αυτό γιατί θα το είχα σαν τέτοιο. Και μετά αυτό με το χαρτί. Τον απείλησε ο Στυλιανός και του λέει: Θα ακούσει το τελευταίο μου ήχο, ξέρω εγώ. Και μετά το χαρτί έγραφε, ρε φίλε. Αν έγραφα χαρτί τελευταίο ήχο Στυλιανός, θα το έκανα connect. Αλλά όλο. Το είχε αφήσει αφού τον σκότωσε το. Ναι, αλλά δεν του το χαρτί. είπε όμως πριν φύγει. Θα ακούσει τον τελευταίο μου ήχο. Όχι, είναι πολύ άγνωστο το γιατί ο Αλέξανδρος είπε ότι δεν απομένει πολύς χρόνος. Μπορεί να το είπε για οτιδήποτε, του τύπου βιαζόμαστε να φύγουμε τώρα. Ή... Άντε να τελειώνει η συμφωνία, ξέρω εγώ. Ναι, για οποιοδήποτε μπορεί να το πει αυτό. Μάλιστα. Εντάξει.
Οκ. ακούω. Μπορεί να είχε ένστικτο θανάτου. Μπορεί. Δεν θα μάθουμε ποτέ. Γιατί είναι νεκρός. Valid. Οπότε αυτά λοιπόν. Κλείνει με πολύ όμορφο τόνο αυτό το επεισόδιο, όπως καταλαβαίνετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τη Βιρτουόζα που ήταν μαζί μας σήμερα εδώ και μας προσέφερε υπέροχες ιδέες, καινούργιες ιδέες φρέσκες. Και εννοείται ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Αεροσυνοδό που έκανε την τιμή να έρθει στο επεισόδιό μας, στην παρέα μας, στην οικογένειά μας, να περάσει και αυτός όμορφα μαζί μας, να μας απαντήσει ερωτήσεις ειλικρινέστατα και να μας πει ότι κλωτσάει ενήλικα και χτυπάει γέρος και κλάκ. Το όνομα αλφαϊτούλτη. Ναι, εντάξει, Βιρτουόζα, έχεις πρόβλημα. Αυτά από εμάς μας αρέσουν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Αεροσυνοδέ, φιλιά πολλά. Bye bye. Bye.